Καλησπέρα σε όλους και όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας απόψε. Λοιπόν, καταρχάς ευχαριστώ πάρα πολύ που έχετε έρθει εδώ, είτε διαζώσεις είτε διαδικτυακά, να παρακολουθήσουμε μαζί αυτή την ανοιχτή στο κοινό επιστημονική εκδήλωση αναφορικά με την παραπληροφόρηση και τις θεωρίες συνωμοσίας. Έχω την απίστευτη χαρά για τιμή σήμερα να φιλοξενούμε εδώ πέρα στο τμήμα μας, στο τμήμα επικοινωνίας και ψηφιακών μέσων, μέσω της εκδήλωσης αυτής του Εργαστηρίου Κοινωνικών και Μεταναστευτικών Σπουδών, διαζώσεις δύο πάρα πολύ καλούς και έτσι γνωστούς επιφανείς συναδέλφους. Καταρχάς τον κύριο Μανώλη Κλειώνη, Διευθυντή και Πρόεδρο του ΔΣ του Εθνικού Αστροσκοπείου Αθηνών και καθηγητή από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, και τον Νίκο Δεμετζή, φίλο, συνάδελφο, δάσκαλο. Πολλά έχω να πω για τον Νίκο, αλλά δεν θέλω να πάρω χρόνο από την εκδήλωση. Λοιπόν, καθηγητή στο τμήμα επικοινωνίας, στο αδερφό θεματικά τμήμα επικοινωνίας και ΜΜΕ του Πανεπιστημίου Αθηνών, και επιστημονικά υπεύθυνο του έργου Check for Facts, το οποίο τρέχουμε πλέον αισίως μπαίνουμε στον 4ο χρόνο, έτσι, από το 2020, που πήραμε την αρχική χρηματοδότηση. Εξ αποστάσεως θα μας μιλήσει και η καθηγήτρια κυρία Βασιλική Γεωργιάδου, είναι η πρόεδρος του ΔΣ, διευθύντρια και πρόεδρος του ΔΣ του ΕΚΕ, του Εθνικού Κέντρου Κοινωνικών Ερευνών, το οποίο ΕΚΕ είναι βέβαια και ο επισπέρδων, φορέας ουσιαστικά στο έργο Check for Facts, φορέας στο έργο Check for Facts. Λοιπόν, παρακαλώ, βολευτείτε παιδιά για να ξεκινήσουμε. Θα δώσω το λόγο καταρχάς στον κύριο Κλειώνη, να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας από τις θεωρίες συνωμοσίας και το βιβλίο που εκδόθηκε σχετικά από τις Πανεπιστημιακές Εκδόσεις Κρήτης. Η ίδια αποτελεί best seller, είναι στη δεύτερη τώρα, σε επανεκτύπωση νομίζω, επανέκδοση, έτσι. Πάμε για τρίτη, πολύ ωραία. Να ξέρετε επίσης ότι στη γωνία εκεί πέρα υπάρχει κατάλογος των εκδόσεων, των εκδιδόμενων βιβλίων από τις Πανεπιστημιακές Εκδόσεις Κρήτης και ένα flyer, ένα φυλάδιο για το βιβλίο, για το συγκεκριμένο βιβλίο περί των θεωριών συνωμοσίας. Εννοείται πως ό,τι άλλο θέλετε να ρωτήσετε εδώ τους συναδέλφους και τον συγγραφέα, μπορείτε να τους απευθύνετε ερωτήματα όταν με το καλό ολοκληρωθούν οι αρχικές εισηγήσεις. Θα δώσω τον λόγο ευθύς αμέσως στον κύριο Κλειώνη, τον ευχαριστήσω πάρα πολύ που είναι εδώ πέρα μαζί μας. Μετά θα μιλήσει κατά σειρά η κυρία Γεωργιάδου, θα συζητήσουμε με τον κύριο Δεμετζή και θα πιάσουμε να ανοίξουμε και μια συζήτηση γύρω από τα φαινόμενα που θα συζητήσουμε μαζί σήμερα. Κύριε Κλειώνη, παρακαλώ τον λόγο, Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη χαρά να βρισκόμαστε σήμερα εδώ στην Κασοριά, αγαπημένος τόπος, για πολλούς λόγους. Η χαρά είναι ακόμα μεγαλύτερη γιατί βλέπουμε να υπάρχει ενδιαφέρον για ένα θέμα το οποίο είναι αρκετά καυτό. Απασχολεί όχι μόνο τους επιστήμονες, αλλά τους κοινωνικούς επιστήμονες ή τους φυσικούς επιστήμονες, απασχολεί και την κοινωνία σε μεγάλο βαθμό, από οποιαδήποτε μεριά και να το δει κανείς, είτε ως θύματα της παραπληροφόρησης και των θεωριών συνωμοσίας, είτε ως καταπολεμιστές τους. Θα ήθελα να ξεκινήσω σχετικά με το βιβλίο, θα αναφερθώ στο βιβλίο και τι μας όθησε να το γράψουμε. Αναφερόμενος καταρχάς τι περιλαμβάνει το βιβλίο αυτό. Αυτό το βιβλίο είναι μια συλλογική προσπάθεια. Ξεκίνησε η ιδέα από το ημερολόγιο του Εθνικού Αστροσκοπείου για το 2022, όπου για κάθε μήνα αποφασίσαμε να έχουμε μια θεωρία συνωμοσίας ή μια ψευδοεπιστημονική προσέγγιση και μια σύντομη απάντηση επιστημονική στο θέμα αυτό. Αυτό είδαμε ότι είχε μεγάλη ανταπόκριση σε πολλοί κόσμο και αποφασίσαμε να το επεκτείνουμε σε ένα συλλογικό τόμο, ο οποίος είναι αυτός που βλέπετε, ένα μικρό εύπεπτο βιβλίο, το οποίο ονομάζεται Ψευδοεπιστήμες και Θεωρίες Συνωμοσίας, ένας οδηγός πλοήγησης. Εγώ έχω επιμεληθεί την έκδοση και είμαι και συνσυγγραφέα σε 3 από τα κεφάλαια. Ένα εκ των οποίων είναι μαζί με τον κύριο Δεμετζή, το βασικό, το αρχικό κεφάλαιο, το οποίο έχει να κάνει
προσπαθώντας την προσπάθεια να ορίσουμε έτσι με έναν εύληπτο και σύντομο τρόπο, γιατί είναι μεγάλο θέμα, δεν είναι απλό, εν πάση περιπτώσει, τι είναι η ψευδοεπιστήμη και τι είναι η θεωρία της νομοσίας. Μετά προχωράει το βιβλίο σε 10 κεφάλαια, όπου σε κάθε κεφάλαιο έχουμε μια θεωρία της νομοσίας, από αυτές οι οποίες κυκλοφορούν ή μια ψευδοεπιστημονική προσέγγιση. Πολλές φορές διαπλέκονται τα δύο, γιατί η ψευδοεπιστημονική προσέγγιση, όταν πας να τη συζητήσεις με αυτούς που την ακολουθούν, συνήθως η αιτιολογία για την οποία πιστεύουν σε αυτήν είναι επειδή υπάρχει μια θεωρία συνωμοσίας από πίσω, όπου προσπαθούμε να τους ξεγελάσουμε, τον κόσμο με προσεγγίσεις επιστημονικές που είναι καθοδηγούμενες από συμφέροντα, συνήθως αυτή είναι η άποψη. Και προσπαθήσαμε λοιπόν, μεταξύ των οποίων, όπως καταλαβαίνετε, σημαντικό ρόλο παίζει η ψευδοεπιστημονική προσέγγιση και θεωρία της νομοσίας ταυτόχρονα του ψεκασμού της ατμόσφαιρας με χημικά για να καθοδηγούμαστε από κέντρα εξουσίας, αλλά και πολλές άλλες, μεταξύ των οποίων και αστρολογία. Ξέρω πολλοί από εσάς πιθανώς να χαριτολογούν με θέματα αστρολογίας, αλλά πρέπει να ξέρετε ότι δεν πάβει να είναι μια ψευδοεπιστημονική προσέγγιση και μάλιστα θα μπορούσε να πει κανείς είναι η μητέρα των ψευδοεπιστημονικών θεωριών. Αυτά όσον αφορά το βιβλίο, δεν θα σας πω πιο πολλά για τα κεφάλαια. Υπάρχουν εκεί τα files, μπορείτε να δείτε τι κεφάλαια περιέχουν. Να πω μόνο ότι ήταν το βιβλίο που είχε τις μεγαλύτερες πωλήσεις από τις πανεπιστημιακές εκδόσεις Κρήτης το 2023 και είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι γι' αυτό. Και να σας πω επίσης ότι έχουμε υποστεί αρκετό bullying από πλήθη κόσμου που παίρνουν τηλέφωνο στο στερεοσκοπείο και μας απειλούν ότι προσπαθούμε να κρύψουμε την αλήθεια και να στρεβλώσουμε την πραγματικότητα. Καταλαβαίνετε, είναι λογικό να συμβαίνει αυτό όταν αναφέρεται σε αυτά τα θέματα. Θα ήθελα τώρα να προχωρήσω λιγάκι σε ποιες είναι οι πραγματικές αιτίες υποβάθρου που μας οδηγήσαν στο να ακολουθήσουμε αυτή την πορεία, την προσπάθεια να επανέλθουμε με ένα βιβλίο σε αυτά τα θέματα. Θα μπορούσα να πάρω τίτλο σε αυτή την παρουσίασή μου ένα παλιότερο άρθρο που γράψει στο Βήμα που λεγόταν «Ψευδοεπιστήμη, ο δούριος ύπος του ανορθολογισμού και της πνευματικής παινίας». Η κινητήριος δίνει, αν θα μου επιτρέψετε να διαβάζω αυτό το κείμενο, είναι και για λόγους συντομίας, αλλά και για να είναι πιο συνεκτικός ο λόγος μου. Η κινητήριος δύναμη που μας όθησε σε αυτό το εγχείρημα είναι η κατάλυση του δημόσιου διαλόγου και των ψηφιακών μέσων ενημέρωσης, ειδικά με αφορμή, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, την πανδημία COVID-19, με ανυπόστατες και ανορθολογικές θεωρίες και απόψεις, με αμφισβήτηση επιστημονικής γνώσης, και αν και δεν είναι καινούριο φαινόμενο, έχει αποκτήσει τα τελευταία χρόνια όμως ιδιαίτερη ένταση και έκταση στην Ελλάδα αλλά και διεθνώς. Θεωρώ ότι μία από τις αιτίες γι' αυτό είναι η παρατεταμένη οικονομική κρίση που έχει οδηγήσει σε αμφισβήτηση της πολιτικής και μαζί με αυτήν και της επιστήμης που εκλαμβάνει ως πυλώνας ενός κράτου που αδυνατεί να λύσει τα οξυμένα καθημερινά προβλήματα του πολίτη. Τη θέση της επιστήμης σε αυτές τις συνθήκες καταλαμβάνει δυστυχώς η μεταφυσική, η παραψυχολογία, ο θρησκευτικός φανατισμός, ακόμα και η αμφισβήτηση της δημοκρατίας. Αυτό που προσπαθούμε λοιπόν να αναδείξουμε και στην εισαγωγή του βιβλίου είναι ότι το πρόβλημα αυτό, συνάρτησης του οποίου έχουν δυστυχώς συντελέσει είτε λόγω άγνοιας είτε και μεθοδευμένα επίσημοι φορείς, ορισμένοι δε και επιστημονικοί, ΜΜΕ και εκπρόσωποι της πολιτικής, είναι ότι βάλεται ο ορθολογισμός, η αλληλουχία αίτιου και αιτιατού, η βάση δηλαδή της λογικής πάνω στην οποία στηρίζεται η ικανότητά μας να συνδιαλεγόμαστε, ως κοινωνία, βάλετε δηλαδή και η ίδια δημοκρατία. Και αυτό ακριβώς γιατί η δημοκρατία στηρίζεται στη δυνατότητα του λαού να συναποφασίζει και να αποδέχεται μέσα από διάλογο και αντιπαράθεση θέσεων και αξιών μια συνισταμένη κοινή πορεία. Όμως, αυτός ο διάλογος μπορεί να γίνει μόνο αν βασίζεται σε στέρεες κοινές βάσεις, λογικής επεξεργασίας των δεδομένων και πληροφοριών. Είναι μεγάλο το ζήτημα αυτό, όπως καταλαβαίνετε, και άπτεται και του θέματος της παραπληροφόρησης και στο δημόσιο διάλογο. Είναι ένα μεγάλο θέμα το οποίο όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά το αντιμετωπίζει, νομίζω, η παγκόσμια κοινότητα. Η κατάργηση της δημόσιας ενημέρωσης και του διαλόγου με λυπείς ή και ψευδείς ειδήσεις και με ψευδοεπιστημονικές θεωρήσεις που προκαλούν συνειδητά σύγχυση και αμφισβήτηση της επιστημονικής γνώσης για να εξυπηρετήσουν παροδικά πολιτικά ή κοινωνικά αφηγήματα, νομοτελειακά τροφοδοτούν θεωρίες νομοσίας και δημιουργούν πολίτες κυριαρχούμενους από παραμορφωτικές ερμηνείες πραγματικότητας, από ιδεολειψίες
και χωρίς σταθερές βάσεις ορθολογικής προσέγγισης των πραγμάτων, που είναι όμως απαραίτητο, όπως είπα, για να μπορεί κανείς μέσω διαλόγου να καταλήξει σε αποδεκτά πολιτικά σχέδια. Εν τέλει, δημιουργούν πολίτες ευκόλως καθοδηγούμενους και χειραγωγούμενους από τα όποια κέντρα ή παράκεντρα εξουσίας. Έχουμε και πρόσφατα παραδείγματα όπου πολίτες καθοδηγούμενοι από συνωμοσιολογικές απόψεις και ερμηνείες της ιστορίας, της πολιτικής και των κοινωνικών διεργασιών, οδηγήθηκαν στην αποδοχή και συμμετοχή σε αντιδημοκρατικές μεθοδεύσεις όπως αυτή της κατάληψης του Καπιτολίου στις ΗΠΑ. Στους παραπάνω λόγους, γιατί πρέπει να καταπολεμούμε τα φαινόμενα αυτά δηλαδή, θα πρέπει να συμπεριλάβουμε κι άλλον έναν, θεμελιώδη νομίζω, που αφορά στο ότι η επιβίωση του ανθρώπου και η ανάπτυξη του πολιτισμού του βασίζονται στην κατανόηση του φυσικού και κοινωνικού περιβάλλοντος διαχρονικά. Η ικανότητα του ανθρώπου να ερμηνεύει με επιτυχία και να κατανοεί τον περιβάλλοντα φυσικό και κοινωνικό χώρο ήταν αυτό που του έδωσε τα απαραίτητα εργαλεία και εφόδια για να επιβιώσει, αλλά και να κτίσει σταδιακά τον πολιτισμό του. Όσο πιο επιτυχείς είμαστε στην κατανόηση της φυσικής και κοινωνικής πραγματικότητας και των διεργασιών που τις καθορίζουν, τόσο πιο εύκολα μπορούμε να παρέμβουμε και να αξιοποιήσουμε τη γνώση μας αυτή για να αυξήσουμε όχι μόνο την πιθανότητα επιβίωσής μας, αλλά και την ευημερία μας. Άρα, οτιδήποτε αντιστρατεύεται στις διαδικασίες ερμηνείας και κατανόησης της φύσης και της κοινωνικής πραγματικότητας αποτελεί εμπόδιο στην επιβίωσή μας. Είναι λίγο δραματικό αυτό που λέω, αλλά νομίζω ότι η καθυστέρηση της αποδοχής ανθρωπολογικής κλιματικής αλλαγής, αλλά και η περίπτωση του COVID το αναδεικνύει. Όσο αφορά στον τίτλο «Προδοτή της συνωμοσιολογικής σκέψης και την επιρρέπεια σε ψευδοεπιστημονικές ερμηνείες», μάλλον αποτελεί συνισταμένη πολλών αιτιών, δεν είμαι ειδικός στο κομμάτι που έχει να κάνει με την ψυχολογία ή την κοινωνική ψυχολογία, αλλά σε ορισμένους άλλους τομείς νομίζω θα μπορούσε να πει κανείς ότι σε μια εποχή, το είπα και πριν, αλλά νομίζω θα το ξαναπώ γιατί είναι πολύ σημαντικό κατά την άποψή μου, σε μια εποχή που παρατεταμένης οικονομικής κρίσης, απώλειας κοινωνικών σταθερών και προοπτικών, σε μια εποχή φτωχοποίησης, πολέμων και κλιματικών ανατροπών, ο φόβος και η διαρκής αίσθηση κινδύνου δημιουργεί στους πολίτες την ανάγκη κατανόησης και ερμηνείας καθημερινότητας, ώστε να ελέγξουν το δυνατόν την αβεβαιότητα και το χάος. Όταν η πολιτική και η κοινωνική ελίτ δεν παρέχει πιστικές ερμηνείες και λύσεις, αλλά αντίθετα συνεισφέρει με τη στάση της στην φιλικουσία, τότε η επιστήμη δεν συνομιλεί με την κοινωνία. Μάλλον, όταν η επιστήμη δεν συνομιλεί με την κοινωνία ή μιλάει με αμφισημίες, όπως στην περίπτωση της πανδημίας COVID-19, ο συνάνθρωπός μας θα υποκύψει σε εύπεπτες θεωρίες και απόψεις που θα του παρέχουν κάποιο ερμηνευτικό πλαίσιο της κατάστασης που βιώνει, όσο και αν είναι στο όριο της μυθοπλασίας και εκτός δυνατότητας επιβεβαίωσης. Το υπόβαθρο αυτό δημιουργεί πρόσφορο έδαφος για τη συνωμοσιολογική σκέψη, για τη συνωμοσιολογική ερμηνεία των φαινομένων και για την αποδοχή ψευδοεπιστημονικών απόψεων που πολλές φορές συμπλέκονται και με θεωρίες συνωμοσίας, όπως είπα στην αρχή. Κάτι που αποτελεί εξαιρετικά επικίνδυνη εξέλιξη γιατί εν τέλει βάλει κατά της ίδιας δημοκρατίας, μιας και χάνουν τις σταθερές βάσεις πάνω στις οποίες μπορείς μέσω διαλόγου, λογικών επιχειρημάτων, σύγκρισης αξιακών πεδίων και ανταλλαγής απόψεων, όσο έντονα και να γίνονται αυτές, να καταλήγει σε κάποια αποδεκτά πολιτικά σχέδια και έτσι να πορευόμαστε συντεταγμένα ως κοινωνία. Μια άλλη επιπλέον αιτία έχει να κάνει με το ότι έχει αναχθεί σε θεμελιώδη αξία το κέρδος. Άρα, οτιδήποτε μπορεί να παράξει κέρδος είναι αποδεκτό. Μεταξύ των οποίων και η γνώση. Η γνώση ως εμπόρευμα όμως χάνει την ουσιώδη σχέση που έχει με την αλήθεια και την αντικειμενική πραγματικότητα. Μεγάλη συζήτηση είναι για ολόκληρη διάλεξη. Αλλά και με την επίπονη διαδικασία που απαιτείται για να παραχθεί και ανάγεται σε εμπόρευμα με στόχο να παράξει πλούτο. Έτσι, everything goes. Κάθε είδους αφήγημα, όσο και εξωφρενικό να είναι αποδεκτό αρκεί να είναι εύπεπτο, εμπορεύσιμο και να παράγει κέρδος. Φυσικά δεν είναι οι μοναδικές αιτίες αυτές, δεν ξέρω καν αν είναι οι κύριες αιτίες, αλλά σίγουρα δημιουργούν το απαραίτητο υπόβαθρο για την ανάπτυξη και επέκταση της ψευδοεπιστήμης. Είναι σημαντικό να αναδειχθεί ότι η διάχυτη απαξίωση της επιστημονικής γνώσης και της αυστηρής επιστημονικής μεθόδου έναντι της νομοσιολογικής σκέψης και των ψευδοεπιστημονικών θεωριών καθιστά υπεύθυνη όμως τόσο την πολιτεία στο να προστατεύει μέσω θεσμικών παρεμβάσεων την κοινωνία, όσο και εμάς τους επιστήμονες, ως θεματοφύλακες του ορθού λόγου και της επιστημονικής μεθόδου, να αντιπαλεύουμε τα νοσηρά αυτά φαινόμενα και να προάγουμε την κοινωνικοποίηση της γνώσης με απτό και εύληπτο τρόπο. Και σε αυτή την προσπάθεια συμμετέχουμε και με αυτό το μικρή προσπάθεια βέβαια, αλλά ελπίζουμε να κάνει μια μικρή αίσθηση.
Κλείνω λοιπόν λέγοντας ότι ο στόχος ο δικός μου και των συγγραφέων αυτού του συλλογικού τόμου ήταν η αποδόμηση με λογικά και επιστημονικά επιχειρήματα των 10 πιο διαδεδομένων θεωριών συνωμοσίας και ψευδοεπιστήμης με επιστημονικό περιεχόμενο. Δεν πιάσαμε ψευδοεπιστημονικές προσεγγίσεις κοινωνικού περιεχομένου μόνο. Όσες είχαν επιστημονικό περιεχόμενο πιάσαμε και μόνο 10. Υπάρχουν πολύ περισσότερες. Ώστε ο ενδιαφερόμενος πολίτης σε ένα και μόνο τόμο και μάλιστα όχι ιδιαίτερα εκτεταμένο να μπορεί να θωρακίσει την ορθολογική προσέγγιση των πραγμάτων με επιστημονικά και λογικά επιχειρήματα. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι το βιβλίο μας αποτελεί μια μικρή προσπάθεια ενίσχυσης του ορθού λόγου έναντι του ανθρωπολογισμού, της λογικής έναντι του παραλογισμού. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Πλειώνη. Πριν δώσω το λόγο στην κυρία Γεωργιάδου, θα αναφερθώ σε ένα χαρακτηριστικό σημείο της ομιλίας του κύριου Πλειώνη περί εμπορευματοποίησης της γνώσης και κατ' επέκταση και της εκπαίδευσης. Για να θέσω αυτή τη συνάντηση που κάνουμε σήμερα μέσα στο πλαίσιο όλων των διαργασιών που συμβαίνουν γύρω από το Δημόσιο Πανεπιστήμιο. Και να τονίσω το εξής, ότι σαν θεσμός το Δημόσιο Πανεπιστήμιο είναι ένας θεσμός ο οποίος και θέλει και μπορεί να συζητάει ανοιχτά με όλη μας, με ολόκληρη την κοινωνία, ζητήματα που την απασχολούν. Έτσι, και εδράζονται, ας πούμε, υπαρξιακών πτυχών επί της ουσίας της κοινωνίας, του δημοκρατικού πολιτεύματος και το καθεξής. Έθεσε κάποιες πολύ σημαντικές παραμέτρους ο κ. Πλειώνης. Η σημερινή εκδήλωση αποδεικνύει ακριβώς αυτό. Πόσο ανοιχτό θέλει και είναι το Πανεπιστήμιο στην κοινωνία, έτσι ώστε να συζητάμε, το Δημόσιο Πανεπιστήμιο, το τονίζω, στην κοινωνία, έτσι ώστε να συζητάμε κάθε φορά φλέγοντας ζητήματα με έναν απόλυτα τεκμηριωμένο επιστημονικό και κυρίως πρωτίστως δημοκρατικό τρόπο. Γι' αυτό και έχει σημασία και να μην εκπλήψει. Έτσι. Λοιπόν, μετά από αυτό το σύντομο σχόλιο, θα δώσω το λόγο ευθύς αμέσως στην κυρία Γεωργιάδου, η οποία είναι συνδεδεμένη διαδικτυακά. Κυρία Γεωργιάδου, πρέπει να μπορείτε να κάνετε και share την οθόνη, αν δεν απατώμε, οπότε εννοείται ότι μπορείτε να κάνετε share την οθόνη, αν θέλετε, για να δείτε την οθόνη σας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πλακητάκο. Ευχαριστώ και το τμήμα σας επικοινωνίας και ψηφιακών μέσων του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας που είχε αυτή την πρωτοβουλία διοργάνωσης αυτής της εκδήλωσης. Και χαίρομαι πραγματικά που έχω και εγώ την ευκαιρία να είμαι σε αυτήν την ομίγυρη, έστω και εξ αποστάσεως. Ο κύριος Πλειώνης έδωσε την πρώτη αφορμή, νομίζω, και εξήγησε το λόγο αυτής της εκδήλωσης. Μίλησε για αυτό το πολύ σημαντικό βιβλίο που έχει επιμεληθεί και που έχει εκδοθεί από τις πανεπιστημιακές εκδόσεις Κρήτης, ψευδοεπιστήμες και θεωρίες συνωμοσίας. Νομίζω μία ακόμη αφορμή για την διοργάνωση αυτή και για την συμμετοχή τη δική μου σε αυτό το πάνελ είναι και η έκδοση του 43ου τεύχους που επιμεληθήκατε εσείς με τον κύριο Δεμετζή του περιοδικού Επιστήμη και Κοινωνία, που είναι αφιερωμένο στη θεματική της παραπληροφόρησης, και θα μπορούσα ενδεχομένως, δεν ξέρω αν το έχετε εκεί, αν βρίσκεται πάνω στο... είναι στη διάθεση των συμμετεχόντων και συμμετεχουσών, αλλιώς θα μπορούσα να κάνω... Έχουμε και εδώ πέρα, έχουμε και αντίθετα. Ωραία, τότε δεν χρειάζεται. Να συνδεθούμε και online έτσι κι αλλιώς στη βάση του επίπεδου τεκμηρίωσης όπου προσφέρεται ανοιχτά. Είναι... Ωραία. Ήταν και αυτό η αφορμή. Το τεύχος επιγράφεται παραπληροφόρηση, δημόσια σφαίρα και δημοκρατία, όπου και εγώ είχα την ευκαιρία μαζί με δύο συναδέλφισες, που η μία μάλιστα είναι συνδεδεμένη σήμερα σε αυτήν την σύνδεση, την κυρία Αναστασία Καφέ και την κυρία Φανή Κουτούρη, να συγγράψουμε ένα κείμενο γύρω από την θεματική της παραπληροφόρησης, με τίτλο «Η παραπληροφόρηση μετρά», δεν ξέρω πώς να μεταφράσουμε το «Disinformation Matters», παίζει ρόλο, μετρά, έχει σημασία σήμερα η παραπληροφόρηση, παράγει αποτελέσματα. Και θα σας μιλήσω κυρίως για το κείμενο αυτό, που επίσης είναι αποτέλεσμα μιας ερευνητικής δουλειάς, γιατί προέκυψε μέσα από ένα ερευνητικό έργο, έναν ορίζοντα που είναι εστιασμένο στο θέμα της εμπιστοσύνης, της πολιτικής εμπιστοσύνης,
και άρα και εμείς σκεφτήκαμε γύρω από τη θεματική της παραπληροφόρησης και πόσο η παραπληροφόρηση ευνοείται σε συνθήκες ελλείμματος εμπιστοσύνης, πολιτικής εμπιστοσύνης, αλλά και πόσο επίσης η παραπληροφόρηση μπορεί να υποσκάψει έτσι περαιτέρω την πολιτική εμπιστοσύνη. Έτσι λοιπόν θα ξεκινήσω. Βέβαια η μεγάλη αφορμή, αλλά θα σας μιλήσει ο κύριος Δεμερτζής γι' αυτό, είναι το έργο το Check for Facts με επιστημονικό διευθυντή και συντονιστή τον κύριο Δεμερτζή και φορέα υλοποίησης το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών. Άρα και εγώ έχω δια αυτής της πλαγίας ορτού μία συμμετοχή και λόγω αυτής της ιδιότητας. Για να έρθω όμως στο θέμα για το οποίο θέλω να σας μιλήσω, αυτό το δικό μας άρθρο εστιάζει, όπως σας είπα, στο θέμα της παραπληροφόρησης, καταρχάς διακρίνοντας την εσφαλμένη πληροφόρηση, δηλαδή αυτό που στη βιβλιογραφία το βρίσκουμε ως misinformation, και από την παραπληροφόρηση, δηλαδή το disinformation, και εμείς ειδικά εστιάσαμε στην περίοδο της πανδημίας. Η έρευνά μας περιστρέφεται σε αυτήν την περίοδο. Διερευνούμε μέσα στο πλαίσιο αυτό της μελέτης μας διαφορετικές πτυχές τόσο της εσφαλμένης πληροφόρησης όσο και της παραπληροφόρησης, και αυτό το κάνουμε μέσα από την ανάλυση συνεντεύξεων που πραγματοποιήθηκαν με δημοσιογράφους σε αξιόπιστα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα, αλλά και με fact-checkers, οι οποίοι ελέγχουν την αξιοπιστία των ειδήσεων, και εμείς ιδίως θελήσαμε να πάρουμε τη γνώμη όλων αυτών για το αν συμβαίνει κάτι διαφορετικό σε ό,τι αφορά την αξιοπιστία των ειδήσεων μέσα στην περίοδο της πανδημίας. Και προσπαθούμε βέβαια να προτείνουμε και εμείς κάποιες, ας το πω, στρατηγικές για τον περιορισμό αυτής της κατάστασης, της παραπληροφόρησης. Αν μπορώ έτσι λίγο να πω ένα-δυο θεωρητικά πράγματα, χωρίς να είναι μάλλον ενιακά ζητήματα, η θεωρία μας λέει ότι η παραπληροφόρηση, δηλαδή το disinformation, ορίζεται ως ένας ισχυρισμός που αντιφάσκει ή που διαστρεβλώνει κοινώς παραδεκτά γεγονότα που μπορούν να επαληθευτούν. Αποσκοπεί επομένως την εξαπάτηση και αποτελεί ένα είδος απειλής απέναντι στην ακεραιότητα της γνώσης. Ενώ η παραπληροφόρηση ως εσφαλμένη πληροφόρηση, δηλαδή το misinformation, μπορεί να συμβεί ακούσια, ενώ βέβαια η παραπληροφόρηση ως disinformation δημιουργείται σκόπιμα με σκοπό τον επηρεασμό των απόψεων και την προώθηση, κυρίως για την προώθηση μιας πολιτικής ομάδας έναντι μιας άλλης ομάδας. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο έχουμε και τις ψευδείς ειδήσεις, δηλαδή τα fake news, που είναι μία μορφή παραπληροφόρησης και δημιουργείται ακριβώς σκόπιμα για να παραπλανήσει το κοινό. Θέλουμε να δούμε και επιχειρήσαμε να δούμε την παραπληροφόρηση σε όλες τις εκδοχές της, σε σχέση με το θέμα της εμπιστοσύνης. Η αυξανόμενη δυσπιστία προς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τους πολιτικούς θεσμούς συνδέεται στενά, αυτό μας το λέει και η θεωρία, με τη διάχυση παραπληροφόρησης και ψευδών ειδήσεων. Η σχέση μεταξύ δυσπιστίας και παραπληροφόρησης γίνεται ολοένα και πιο εμφανής, αυτό μας λένε διάφορες έρευνες, και επίσης η σχέση μεταξύ δυσπιστίας και παραπληροφόρησης, μας λένε οι έρευνες, ότι είναι μια σχέση αμφίδρομη, καθώς η παραπληροφόρηση μπορεί να συμβάλλει σημαντικά στη μείωση της πολιτικής εμπιστοσύνης, και η μείωση της πολιτικής εμπιστοσύνης, όπως έτσι προσπάθησα να πω και στην αρχή, αλλά και η μείωση της εμπιστοσύνης στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ανοίγει το δρόμο για την παραπληροφόρηση. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είτε πρόκειται για τα λεγόμενα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης,
είτε για τις διάφορες διαδικτυακές πλατφόρμες και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όλα αυτά μπορεί να επηρεάσουν άμεσα ή έμεσα την αντίληψη του κοινού για την αξιοπιστία και τη διαφάνεια της πολιτικής, των πολιτικών και βέβαια των κυβερνητικών αξιωματούχων. Π.χ. τα μηνύματα που αφήνουν αιχμές για την ακεραιότητα της πολιτικής μπορούν να επηρεάσουν άμεσα μορφές πολιτικής εμπιστοσύνης, συμβάλλοντας στη δημόσια αμφισβήτηση σχετικά με την αξιοπιστία των πολιτικών φορέων, την ακεραιότητα των διαφόρων πολιτικών και κυβερνητικών αξιωματούχων, αλλά και των ίδιων των μέσων. Τώρα, πηγαίνοντας σιγά σιγά στην περίπτωση της Ελλάδας, το ελληνικό τοπίο των μέσων ενημέρωσης χαρακτηρίζεται, αυτό μας το λένε πολλές έρευνες, από χαμηλή εμπιστοσύνη στα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης, στους δημοσιογράφους επίσης και στο ειδησιογραφικό κομμάτι των μέσων ενημέρωσης. Υπάρχει όμως αρκετά υψηλή εμπιστοσύνη στην Ελλάδα και σε ορισμένες ακόμη χώρες. Θα σας δείξω στη συνέχεια και κάποια αποτελέσματα έτσι οπτικοποιημένα από τη δική μας έρευνα, τη δική μας συγκριτική έρευνα για την πολιτική εμπιστοσύνη. Υπάρχει λοιπόν, έλεγα, υψηλή εμπιστοσύνη στη χώρα μας και σε ορισμένες άλλες χώρες, μία από αυτές είναι η Σερβία, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Επιπλέον, υπάρχουν στενοί δεσμοί μεταξύ των μέσων μαζικής ενημέρωσης και των πολιτικών ή και των πολιτικών κομμάτων, αυτό βλέπουμε στην Ελλάδα, γεγονός που συμβάλλει σε ένα πολιτικά πολλωμένο περιβάλλον μέσων μαζικής ενημέρωσης. Υπάρχουν έρευνες, από αυτές τις που διαβάζουμε όλοι και γνωρίζουμε όλοι, οι έρευνες του ειδησιογραφικού πρακτορείου Reuters, αλλά και έρευνες του Ευρωβαρόμετρου, που δείχνουν ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης θεωρούνται ευρέως αναξιόπιστα μεταξύ των Ελλήνων πολιτών, μιλάμε πάντοτε για την Ελλάδα. Ωστόσο, η εμπιστοσύνη στις ειδήσεις στην Ελλάδα έχει σημειώσει τα τελευταία χρόνια, από το 2019 και μετά, κάποια αύξηση, όπως και η εμπιστοσύνη στον τύπο έχει αυξηθεί κατά μερικές ποσοστιαίες μονάδες μεταξύ του 2019 και του 2021. Ενδεχομένως εδώ η πανδημία να έπαιξε κάποιο ρόλο, ιδίως στην πρώτη φάση της η πανδημία, όπου είδαμε ότι μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ιδίως τα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης, δόθηκε αρκετός χρόνος και λόγος στους ειδικούς και λόγω ευαλωτότητας που είχαμε όλοι οι πολίτες εκείνη την περίοδο και γενικότερης ανασφάλειας, παρακολουθούσαμε, θα έλεγα, με ιδιαίτερο ενδιαφέρον αυτό το ειδησιογραφικό, το νέο ειδησιογραφικό κομμάτι. Γεγονός που αυτό μπορεί να εξηγήσει αυτή την αύξηση της εμπιστοσύνης που παρατηρήθηκε, η οποία ωστόσο σε γενικές γραμμές παραμένει χαμηλή. Επίσης, εδώ ένα δεδομένο για την Ελλάδα είναι ότι η Ελλάδα θεωρείται ως μία από τις πιο ευάλωτες χώρες στην Ευρώπη στην παραπληροφόρηση και στις ψευδείς ειδήσεις. Και σύμφωνα με το Media Literacy Index για το 2021, το οποίο αξιολογεί την πιθανή ανθεκτικότητα σε ψευδείς ειδήσεις και αυτό το βλέπει σε 35 ευρωπαϊκές χώρες, η Ελλάδα κατατάσσεται στην 27η μεταξύ αυτών των χωρών, άρα πολύ κάτω, και περιλαμβάνεται στην 4η χειρότερη ομάδα από τις συνολικά 5 ομάδες κατάταξης χωρών και είναι μαζί με την Τουρκία και άλλες βαλκανικές χώρες, που σημαίνει ότι διαθέτει, με βάση αυτό το ίντεξ, περιορισμένη ικανότητα αντιμετώπισης των επιπτώσεων των ψευδών ειδήσεων και της παραπληροφόρησης. Τώρα, τα δεδομένα τα δικά μας, ενώ αυτού του ερευνητικού έργου του Entrust, στο οποίο μετήχαμε και από το οποίο προέκυψε και αυτό το κείμενο, το έργο αυτό, ένας ορίζοντας 2020, ένα πακέτο εργασίας το οποίο ήταν αφιερωμένο ακριβώς στον ρόλο των μέσων μαζικής ενημέρωσης και στην συσχέτισή του, στη συνάφειά του με ζητήματα εμπιστοσύνης και αναξιοπιστίας, μας λέει κάποια ειδικότερα πράγματα, υπάρχουν κάποια ευρήματα και εδώ μπορώ να μοιραστώ μαζί σας λιγάκι την οθόνη μου για να δούμε μερικά από αυτά τα ευρήματα.
Είμαστε εδώ. Ελπίζω να μπορέσω. Όχι. Όχι, συγγνώμη, το χάσα εγώ όμως τώρα. Οπότε πρέπει να βρω εγώ την... Είμαστε εδώ. Ωραία. Οπότε σε αυτήν τη διαφάνεια βλέπουμε τις 7 χώρες, μεταξύ των οποίων και η Ελλάδα, τις 7 χώρες της έρευνας στο πλαίσιο του Entrust, και εδώ προσπαθήσαμε να διακριβώσουμε από πού ενημερώνονται οι πολίτες, και έτσι τους ρωτάμε ξεχωριστά για τα διάφορα μέσα ενημέρωσης. Καταρχάς, αυτό που λέμε τα παραδοσιακά μέσα, τις εφημερίδες, από πού λοιπόν ενημερώνονται και πόσο συχνά ενημερώνονται. Και εδώ βλέπουμε την Ελλάδα και βλέπουμε ότι εδώ με το πράσινο χρώμα είναι οι διαφορετικές διαβαθμίσεις μιας συστηματικής, θα λέγαμε, ενημέρωσης των πολιτών από το συγκεκριμένο μέσο, δηλαδή εμπροκειμένο εδώ από τις εφημερίδες, από τον γραπτό τύπο. Εδώ κάπου βρίσκεται η Ελλάδα. Βλέπουμε ότι δεν αποκλίνει σημαντικά από τις άλλες χώρες, παρότι ας πούμε στη Γερμανία βλέπουμε ότι τα ποσοστά των πολιτών που ενημερώνονται από κάθε μέρα έως σχεδόν μία φορά την εβδομάδα, έχουν επομένως μια συστηματική ενημέρωση από το γραπτό τύπο, είναι μεγαλύτερο το ποσοστό αυτό από ό,τι είναι στην Ελλάδα ή από ό,τι είναι στην Σερβία. Εδώ επίσης ένα παραδοσιακό μέσο που είναι η τηλεόραση. Σε όλες τις χώρες βλέπουμε ότι να έχει κυριαρχήσει η τηλεόραση ως το μέσο από όπου οι πολίτες ενημερώνονται, και μάλιστα βλέπουμε εδώ ότι συχνά ενημερώνονται από την τηλεόραση και η κυριαρχία της τηλεόρασης είναι απόλυτη σε όλες τις χώρες. Εδώ βλέπουμε την Ελλάδα πάλι συγκριτικά με τις άλλες χώρες και βλέπουμε ότι σίγουρα στη Δανία και στη Γερμανία έχουμε υψηλότερα ποσοστά, αλλά και στην Ελλάδα κυριαρχεί η τηλεόραση ως ένα μέσο συστηματικής ενημέρωσης των πολιτών από αυτήν. Αν πάμε λίγο παρακάτω, ας πάμε εδώ στα νέα μέσα, που είναι τα διάφορα websites. Εδώ πάλι βλέπουμε ότι αρχίζει στην Ελλάδα το ποσοστό αυτό ανεβαίνει, είναι το υψηλότερο ποσοστό από όλες τις άλλες χώρες. Αν αφρίσουμε κιόλας αυτές τις μπάρες με το πράσινο χρώμα, βλέπουμε ότι αυτοί οι οποίοι ενημερώνονται από κάθε μέρα έως περίπου μία φορά την εβδομάδα από τα διάφορα site του διαδικτύου, σε όλες τις χώρες είναι πολύ υψηλό αυτό το ποσοστό, εξαιρετικά υψηλό ποσοστό και στην Ελλάδα. Και θα δείξω άλλη μια διαφάνεια που είναι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, για τα οποία σας μίλησα προηγουμένως, γιατί αυτό είναι ένα έβριμα που υπάρχει και σε άλλες έρευνες και στην έρευνα του Reuters, που στην Ελλάδα έχουμε ένα μεγαλύτερο ποσοστό ενημέρωσης από τα social media από ό,τι συμβαίνει σε άλλες χώρες, και βλέπουμε ότι εδώ στην Ελλάδα είναι το υψηλότερο ποσοστό. Και επίσης από τις έρευνες του Reuters ξέρουμε ότι είναι και το υψηλότερο ποσοστό εμπιστοσύνης που δείχνουν αυτοί που ενημερώνονται στην Ελλάδα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και αυτό είναι ένα διαφορετικό έβριμα στην Ελλάδα και στη Σερβία σε σχέση με όλες τις άλλες χώρες, όπου τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης δεν απολαμβάνουν υψηλής εμπιστοσύνης. Και εδώ έχω και εγώ τα δικά μας ευρήματα σε σχέση με την εμπιστοσύνη πια σε αυτά τα επιλεγμένους θεσμούς στις διαφορετικές χώρες, και έχουμε με αυτό το κόκκινο κυκλάκι τα παραδοσιακά μέσα, με αυτό το πορτοκαλί τα social media, εμπιστοσύνη επομένως στα παραδοσιακά μέσα, εμπιστοσύνη στα social media στις διαφορετικές χώρες, και ταυτοχρόνως βλέπουμε τα επίπεδα εμπιστοσύνης στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στα διάφορα NGO, στο Εθνικό Κοινοβούλιο, αλλά και σε θεσμούς όπως είναι
τα πολιτικά κόμματα, αλλά και η αστυνομία. Και ίσως εδώ μπορούμε να βλέπουμε κάποιες τάσεις. Καταρχάς, είναι μια γενικότερη, νομίζω, τάση ότι οι θεσμοί που δεν έχουν ένα μεγάλο πολιτικό υπόβαθρο, δεν είναι διαιρετικοί πολιτικοί θεσμοί όπως είναι τα κόμματα, έχουν υψηλότερο βαθμό εμπιστοσύνης από τους πολίτες. Ειδικότερα για την Ελλάδα βλέπουμε και εδώ ότι τα παραδοσιακά μέσα, ακόμη και όταν αθροίζουμε και φτιάχνουμε έναν δίκτυο παραδοσιακών μέσων, η εμπιστοσύνη είναι λίγο χαμηλότερη από ό,τι είναι στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Γενικά όμως η εμπιστοσύνη είναι χαμηλή, είναι κάτω από το ίμιση, ας πούμε, αυτού του δείκτη, και βλέπουμε και στην περίπτωση της Ελλάδας, όπως και στην περίπτωση και άλλων χωρών που κινούνται διαφορετικά στο θέμα της εμπιστοσύνης στα μέσα ενημέρωσης, αλλά σε ό,τι αφορά τους υπόλοιπους θεσμούς, π.χ. την αστυνομία και στη Δανία και στη Γερμανία, όπως και στην Ελλάδα και στην Ιταλία, απολαμβάνουν υψηλότερης εμπιστοσύνης από ό,τι στους υπόλοιπους θεσμούς. Αποκτούμε μια εικόνα, ας πούμε, των διακυμάνσεων της πολιτικής εμπιστοσύνης. Καταλαβαίνουμε ότι στις περισσότερες χώρες, με εξαίρεση την Δανία και τη Γερμανία, τα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης έχουν, όπως και τα social media, έχουν απολαμβάνουν χαμηλής εμπιστοσύνης. Θα σταματήσω εδώ να μοιράζουμε την οθόνη για να συνεχίσω με τις υπόλοιπες σκέψεις μου, πάντοτε σε σχέση με αυτό το κείμενο, που δημοσιεύτηκε στο Επιστήμη και Κοινωνία. Έχοντας λοιπόν όλα αυτά τα οποία σας είπα, και τα θεωρητικά ζητήματα, αλλά και τα ερευνητικά πορίσματα και από τη δική μας έρευνα ως ένα υπόβαθρο, κάναμε 10 συνεντεύξεις με δημοσιογράφους που υπηρετούν διαφορετικά μέσα ενημέρωσης, αλλά όλα ποιοτικά μέσα ενημέρωσης, και επίσης με 4 fact-checkers, και ακολουθήσαμε στη συνέχεια μια ποιοτική ανάλυση περιεχομένου. Αυτή ήταν η μεθοδολογία μας, προκειμένου να πάρουμε τις απόψεις τους σχετικά με το τι προκαλεί αυτήν την έκρηξη της παραπληροφόρησης, πού βρίσκονται οι ρίζες του φαινομένου και πώς μπορεί ορισμένες ιδέες, προτάσεις τους για το πώς μπορεί αυτό το φαινόμενο κάπως να αντιθασευτεί, αν όχι να αντιμετωπιστεί. Οι συνομιλητές μας, οι πληροφορητές μας, αν θέλετε, είχαν την άποψη ότι οι παράγοντες που συμβάλλουν στην παραπληροφόρηση συνδέονται στενά με τα πολιτικά κίνητρα πολιτικών κομμάτων και ειδικών ομάδων. Εδώ έγινε μια ιδιαίτερη αναφορά στο χώρο της ακροδεξιάς, που από αυτούς τους χώρους και από το συγκεκριμένο χώρο παράγεται ένα σημαντικό μέρος αυτής της παραπληροφόρησης και των fake news. Επίσης, η γνώμη τους ήταν ότι οι οικονομικές συνθήκες διαδραματίζουν ένα σημαντικό ρόλο. Κατά τη γνώμη των πληροφορητών μας, ο κυριότερος παράγοντας που συμβάλλει στην παραπληροφόρηση έχει να κάνει με την άνοδο των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, και ότι η διάδοση της πληροφορίας μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, η ενίσχυση του ανταγωνισμού στη σφαίρα γενικότερα των μέσων ενημέρωσης και των νεότερων μέσων μεταξύ αυτών, όχι μόνο των παραδοσιακών, η θόλωση επίσης των ορίων μεταξύ επαγγελματικής δημοσιογραφίας και παραγωγής πληροφορίας από μη επαγγελματίες, κάτι το οποίο συμβαίνει ιδιαίτερα και κατά κόρον στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, θεωρούνται από τους κύριους παράγοντες, είναι καταλύτες για την εμφάνιση και τη διάδοση της παραπληροφόρησης. Οι ρίζες αυτών των εκφράσεων έχουν να κάνουν με τη βαθιά κρίση των μέσων ενημέρωσης, καταρχάς σε ένα παγκόσμιο επίπεδο, και βέβαια τονίστηκε ότι η Ελλάδα επηρεάστηκε δυσανάλογα από αυτήν την τάση και λόγω της οικονομικής κρίσης που προηγήθηκε,
των αυστηρών οικονομικών πολιτικών που εφαρμόστηκαν, που επέφεραν αντίστοιχα κάποιες πολιτικές, δημιούργησαν κάποιες καταστάσεις και στον χώρο των μέσων ενημέρωσης. Η σκληρότητα των μέτρων λιτότητας που αύξησε τη δυσπιστία των πολιτών απέναντι στην εκάστοτε κυβέρνηση και στους πολιτικούς θεσμούς και η ευρέως διαδεδομένη αντίληψη πολλών συμπολιτών μας ότι οι δημοσιογράφοι αποτελούσαν βασικό μέρος του συστήματος των ελίτ, γεγονός που υπονόμευσε την αμεροληψία των δημοσιογράφων στα μάτια του κοινού και υπόσκαψε έτσι περαιτέρω την εμπιστοσύνη απέναντι στα μέσα ενημέρωσης και στους ανθρώπους των μέσων ενημέρωσης, τους λειτουργούς του τύπου, τους δημοσιογράφους. Η υποχώρηση της εμπιστοσύνης στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στη δημοσιογραφία γνωρίζει κάποια ίσως ανάκαμψη, αλλά όχι σημαντική ανάκαμψη, ιδίως στη δεύτερη φάση της πανδημίας έχουμε υποχώρηση επίσης της εμπιστοσύνης, κάτι το οποίο παρατηρούν οι συνομιλητές μας και μέσα από την ίδια την πρακτική τους, μέσα από την ίδια τη δουλειά τους και γνωρίζουμε κι εμείς μέσα από τον έλεγχο των σχετικών δικτών που κάνουμε ότι εν τέλει η εμπιστοσύνη στα μέσα ενημέρωσης στην Ελλάδα και με ποιοτικούς και με ποσοτικούς δείκτες παραμένει κάτω από το μέσο όρο των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι πληροφορητές μας όλοι, και με αυτό καταλήγω σιγά σιγά, εξέφρασαν απεσιοδοξία όσον αφορά τις προοπτικές ανάκτησης της εμπιστοσύνης στα μέσα ενημέρωσης και τη δημοσιογραφία γενικότερα. Θεωρούν ότι η δυσπιστία αυτή που υπάρχει είναι πια βαθιά ριζωμένη και είναι ριζωμένη και στις κοινωνικοπολιτικές δομές και στην ίδια τη λειτουργία της δημοκρατίας. Και σύμφωνα με αυτούς, αυτή η αποκατάσταση της εμπιστοσύνης είναι ένα ίσως μια μακρόσυρτη διαδικασία. Μπορεί να γίνει το θετικό σενάριο, ας πούμε, το αισιόδοξο σενάριο, αν αυτό μπορεί να γίνει μόνο σταδιακά, γεγονός που θα απαιτούσε πολιτικές που σχετίζονται με τη βελτίωση της εκπαίδευσης και για το γενικό κοινό και για την ίδια την δημοσιογραφία. Και κάτι που τονίστηκε σχετικά με όλο αυτό που ονομάζεται counter strategies, πώς θα αναστρέψουμε όλο αυτό το φαινόμενο, είναι επίσης και η ανάγκη βελτίωσης των αμοιβών των δημοσιογράφων και προφύλαξης και εδραίωσης της ανεξαρτησίας του τομέα των μέσων μαζικής ενημέρωσης σε ό,τι αφορά πολιτικές και οικονομικές επιρροές. Εγώ τελείωσα, αλλά δεν ξέρω εάν η συνσυγγραφέας μου που είναι σε αυτή τη σύνδεση, η κυρία Καφέ, θα είχε να συμπληρώσει ή να διορθώσει κάτι. Εννοείται πως δεν έχω να διορθώσω κάτι, αλίμονο, αλλά αν θέλετε μπορούμε να κάνουμε μια συζήτηση συνολική στο τέλος, κυρίως για τα δύο τελευταία σχόλια που κάνατε και τη σύνδεση, δηλαδή της παραπληροφόρησης, πώς συνδέεται η παραπληροφόρηση συνείδηση των πολιτών με τα πολιτικά κόμματα και τα μέσα ενημέρωσης. Νομίζω αυτό φαίνεται και από τα εμπειρικά δεδομένα της ποσοτικής έρευνας, αλλά ας το συζητήσουμε και αργότερα. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ κύριε Πουλακιδάκη, ευχαριστούμε και το κοινό για... Λοιπόν, προφανώς έχει δίνει πολύ μεγάλη, πολύ αφορμή για συζήτηση, πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Τα ποσοτικά τώρα στα οποία αναφέρθηκε η κυρία Καφέ, που βλέπαμε ειδικά τα γραφήματα πριν, τόσο ως προς την κατανάλωση του περιεχομένου των μέσων, της τάσης κατανάλωσης δηλαδή, τις ρουτίνες κατανάλωσης σε διαφορετικές χώρες, όσο και ως προς τη βαθμολόγηση, ας πούμε, στην εμπιστοσύνη ανάμεσα τέλος πάντων διάφορους θεσμούς, όπου η Ελλάδα μαζί με τη Τσεχία και τη Σερβία, όσο παρατήρησα, ήταν ουσιαστικά οι πιο χαμηλές βαθμολογίες. Όλοι οι θεσμοί κάτω από τη βάση στη 10βάθμια κλίμακα που είχε θέσει. Λοιπόν, θα τα συζητήσουμε αυτά, θα έχουμε χρόνο να τα συζητήσουμε στη συνέχεια. Τώρα καλώ τον κύριο Τεμετζή να έρθει λίγο από εδώ. Στο βήμα είναι, αυτά θα μετακινηθεί λίγο πάνω στο βήμα. Στην ουσία, ή εδώ, να είναι εδώ η πηγή του οίκου.
ξεκινήσω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Να εκφράσω επίσης την ευχαριστία μου στον αγαπητό μου φίλο συνάδελφο, πρώην φοιτητή μου, για το οποίο βέβαια εγώ είμαι περήφανος ότι ένας πρώην φοιτητής μου είναι συνάδελφός μου κτλ. Για την διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Και πραγματικά μου αρέσει και νιώθω μεγάλη ικανοποίηση όταν έχουμε συναβάλει μια ιδέα. Οι τρεις μας την είχαμε συλλάβει αυτή την ιδέα να κάνουμε μια εκδήλωση και την κάνουμε την εκδήλωση. Πραγματικά είναι έτσι, σου δίνει μια αίσθηση ότι κάνουμε πράγματα και τα οποία έχουν ένα γόνιμο πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα. Επειδή μας ακούει και η συνάδελφος η Βασιλική Γεωργιάδου και οι υπόλοιποι online, αν θέλει Σταμάτη, γύρισε λίγο την κάμερα να δουν λίγο και πόσοι πολλοί φοιτητές μας παρακολουθούν, τι κοινό καλό έχουμε. Λοιπόν, οπότε έχουμε από άποψη τουλάχιστον συμμετοχής, έχουμε μια επιτυχημένη εκδήλωση και αυτό μας δίνει την υποχρέωση να ανταποκριθούμε στις προσδοκίες σας όσο το δυνατόν καλύτερα. Λοιπόν, πριν περάσω στην κυρίως ομιλία μου, η οποία μοιράζεται πολλά κοινά σημεία με όσα έχουν προηγηθεί από τον κύριο Πλειώνη και την κυρία Γεωργιάδου και γι' αυτό δεν θα τα επαναλάβω, αλλά θα τα περάσω επί τροχάδι. Να κάνω μερικά πλαισιωτικά και προϋποθετικά σχόλια, διότι αυτή η εκδήλωση έγινε με αφορμή την έκδοση αυτού του βιβλίου, του πολύ επιτυχημένου βιβλίου. Η σύλληψη της ιδέας ήταν του φίλου και συνάδελφου του κ. Μανώλη Πλειώνη και με αφορμή... Αλλά η συμμετοχή του κ. Δεμερτζή ήταν καθεντική. Καλά. Και με αφορμή την έκδοση, όπως είπε η κυρία Γεωργιάδου, του 43ου τεύχους του περιοδικού Επιστήμη και Κοινωνία. Θα ήθελα να πω μερικά λόγια για το περιοδικό εν γέννη και λίγο και για το συγκεκριμένο θεματικό αφιέρωμα του περιοδικού. Εντός του οποίου θεματικού αφιερώματος περιλαμβάνεται και το άρθρο της κυρίας Γεωργιάδου με την κυρία Καφέ και την κυρία Κουντούρη. Το περιοδικό αυτό, βλέπετε, 43ο τεύχος, ένα περιοδικό το οποίο τιτλοφορείται, ο υπότιτλος του οποίου είναι «Επιθεώρηση πολιτικής και ηθικής θεωρίας», Επιστήμη και Κοινωνία, Επιθεώρηση πολιτικής και ηθικής θεωρίας. Μην νομίζετε ότι στην Ελλάδα είναι συνηθισμένο πράγμα να βγαίνει ένα περιοδικό σχεδόν 30 συνεχόμενα χρόνια, 26 χρόνια, δεν ξέρω πόσο είμαστε, και μάλιστα χωρίς κάποια θεσμική και οικονομική ομπρέλα και κάλυψη. Φυσικά συνεργαζόμαστε με το Εργαστήριο Πολιτικών Ερευνών του Παλαιού Πανεπιστημίου, αλλά μέχρι εκεί ουδέποτε υπήρξε κάποια συστηματική χορηγία σε αυτό το project και μάλιστα είμαστε πραγματικά ερασιτέχνες, με την καλή έννοια του όρου, εραστές σε πάση περιπτώσει της έρευνας και της επιστήμης, καθώς πολλές φορές, μάλλον πάντα, πληρώνουμε και την τσέπη μας ορισμένα έξοδα για την έκδοση. Το περιοδικό ξεκίνησε την έκδοσή του το 1998 με πρωτοβουλία και ήταν ψυχή τότε του περιοδικού καθηγητή μου και ο καθηγητής της Βασιλικής Γεωργιάδου, ο Ηλίας Κατσούλης, καθηγητής πολιτικής επιστήμης στο Πάντιο Πανεπιστήμιο επί πάρα πολλά χρόνια. Ήταν δική του η ιδέα, το προώθησε, το υπερασπίστηκε και τα τελευταία περίπου 10 χρόνια πιο πολύ έχουμε πάρει τη σκητάλη εγώ και η Βασιλική Γεωργιάδου και φυσικά με τον Ηλία τον Κατσούλη και άλλους συναδέλφους οι οποίοι είναι στην Συντακτική και Επιστημονική Επιτροπή. Το περιοδικό εδώ και περίπου 10 χρόνια εκδίδεται από το 2013, εκδίδεται από τις εκδόσεις Gutenberg, ενώ στην πρώτη του φάση από το 1998 μέχρι το 2013 εκδιδόταν στις εκδόσεις Σάκουλα και από το 2013 και μετά ενετάχθη το περιοδικό στο Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης, στην ηλεκτρονική βάση των ηλεκτρονικών περιοδικών, που αυτό συνεπάγεται ότι όλα τα προηγούμενα τεύχη, πλην του τρέχοντος κυκλοφορούντος τεύχους,
είναι ευρέως, είναι ανοιχτά διαθέσιμο στο κοινό, ακολουθώντας την Open Science. Άρα, επίτηδες το λέω, είστε φοιτητές για τις εργασίες κτλ. Μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα του Προεδρικού και θα δείτε πόσος πλούτος δουλειάς υπάρχει εκεί. Κάθε τεύχος έχει ένα θεματικό αφιέρωμα. Κάθε τεύχος. Το συγκεκριμένο αυτό τεύχος είχε το θεματικό αφιέρωμα με τίτλο «Παραπληροφόρηση, δημόσια σφαίρα και δημοκρατία» και κάθε θεματικός πυρήνας, θεματικό αφιέρωμα περιλαμβάνει από 4, συνήθως 4 ή και 5 άρθρα και επίσης φιλοξενούμε στο περιοδικό ίσως 1 ή 2 επιπλέον άρθρα και βιβλιογραφικές και ούτω καθεξής. Στο συγκεκριμένο λοιπόν αυτό τεύχος, το οποίο επιμεληθήκαμε μαζί με τον Σταμάτη, έχουν συμμετάσχει ως συγγραφείς η Μισέλα Μαζίν. Η Μισέλα Μαζίν είναι επίκουρες αναπληρώτα καθηγήτρια, ξέχασα το πανεπιστήμιο, στο Boston University, διεθνώς πάρα πολύ γνωστή και πρωτοπόρος και χρονικά και επιστημονικά πρωτοπόρος στην έρευνα της παραπληροφόρησης και η ευρεία ενία. Είχε συμμετάσχει η Μισέλα μαζί με άλλους το 2022, το καλοκαίρι του 2022, σε μια ημερίδα που είχαμε οργανώσει στο Πανεπιστήμιο Αθηνών με αφορμή την ολοκλήρωση του έργου fact-checking, το οποίο είχε χρηματοδοτηθεί για 2 χρόνια από το ΕΛΙΔΕΚ, Εθνικό Ίδρυμα ΕΛΙΔΕΚ, Ελληνικό Έρευνας και Καινοτομίας. Το Αλσχάιμερ και οι κούρες. Λοιπόν, το λέω αυτό διότι είχε ξεκινήσει με μια πρόταση που είχαμε καταθέσει ως ΕΚΕ, είναι την περίοδο εγώ ήμουν πρόεδρος στο ΕΚΕ, είχαμε καταθέσει μια πρόταση με το Σταμάτη ως καρδιά αυτής της πρότασης. Εγκρίθηκε εκείνη η πρόταση για 2 χρόνια με μια σχετικά μικρή χρηματοδότηση, μικρή εν συγκρίση με τις απαιτήσεις του έργου. Το έργο ολοκληρώθηκε και κατόπιν ολοκληρώθηκε το καλοκαίρι του 2022, όπως είπα. Ως καταληκτήριο σημείο είχαμε την εκδήλωση, εκείνη μια επιστημονική ημερίδα, την πρώτη διεθνή επιστημονική ημερίδα που είχε πραγματοποιηθεί ποτέ στην Ελλάδα, όπου και συμμετείχε η κυρία Μαζίν, εγώ, ο Σταμάτης, ο Πουλακιδάκος και ο Απόστολος Λιναρδής είχαμε παρουσιάσει μια έρευνα με τα προκαταρκτικά αποτελέσματα μιας έρευνας, η οποία αποτυπώνεται εδώ στο δεύτερο άρθρο στο θεματικό αφιέρωμα, συστηματικά και ολοκληρωμένα. Επίσης υπάρχει το άρθρο της κυρίας Γεωργιάδου, όπως είπαμε, υπάρχει ένα άρθρο του Αντώνη Γαρδικιώτη, στην ηλεκτρονική έκδοση είναι Αντώνης Γαρδικιώτης και Αχιλλέας Πηλούσης. Έγινε ένα λάθος εδώ στην NDP έκδοση, πάντα υπάρχει το δέμο του τυπογραφείου, αλλά το διορθώσουμε στην ψηφιακή έκδοση. Ένα κείμενο στο οποίο θα αναφερθώ αργότερα στην ομιλία μου, ένα πολύ σημαντικό κείμενο που αφορά την ψυχολογία της παραπληροφόρησης, την αντιμετώπιση της και τον τρόπο με τον οποίο τη διαχειριζόμαστε. Επίσης, ένα άρθρο του Μιχάλη του Κασικοσταντίνου, επίσης φοιτητή μου, παλιού μου φοιτητή και διδάκτορά μου, ο οποίος κάνει μια ανάλυση του τρόπου με τον οποίο η λέξη, η φράση fake news χρησιμοποιείται ως λέξη, ως όπλο προπαγάνδας, ως όπλο του πολιτικού λόγου μέσα στο ίδιο το κοινοβούλιο, μεταξύ των αντιμαχόμενων, ας πούμε, παρατάξεων εντός της Βουλής, έτσι ώστε η μία παράταξη, ο ένας βουλευτής της παράταξης, να θέλει να απονομιμοποιήσει την εγκυρότητα του αντιπάλου, λέγοντας ότι αυτό το οποίο εκφέρει είναι fake news. Έχει γίνει πολύ της μόδας το fake news, έτσι. Έχει εκφέρει πια το fake news από τα όρια, αν θέλετε, των σπουδών επικοινωνίας και έχει γίνει το οργανικό κομμάτι του πολιτικού λόγου. Αλλά ξέρετε, αγαπητοί μου, ο πολιτικός λόγος δεν γνωρίζει την αντίφαση. Δηλαδή, ο πολιτικός λόγος δεν ακολουθεί λογικές ελέγχου απαγωγής ή επαγωγικής ή απαγωγικής σκέψης. Ο πολιτικός λόγος είναι ένας λόγος ο οποίος ακολουθεί κάθε φορά τις απαιτήσεις του πολιτικού επιχειρήματος. Και τέλος, ναι, και εκεί έχει τελειώσει το θεματικό αφιέρωμα και κατά τα άλλα το περιοδικό μας, το τέλος αυτό έχει και άλλα κείμενα, όπως
όπως προανέφερα. Να πω το είπε και ο κύριος Πλειώνης, να πω για το βιβλίο «Ψευδοεπιστήμες και θεωρίες συνωμοσίας». Ο στόχος δεν ήταν να κάνουμε μια συστηματική επιστημολογική τάξεως έκθεση του τι σημαίνει επιστήμη, τι σημαίνει ψευδοεπιστήμη, και κατόπιν έτσι ώστε κατόπιν να απονομιμοποιήσουμε ή τέλος πάντων να απομυθοποιήσουμε διάφορες θεωρίες συνωμοσίας στον χώρο της επιστήμης. Το βιβλίο δεν ασχολήθηκε με θεωρίες συνωμοσίας πολιτικού χαρακτήρα, όπως παραδείγματος χάρη η δολοφονία του Jeff Kennedy ή των δίδυμων πύργων και ούτω καθεξής. Περιορίζεται μόνο σε γεγονότα, σε θέματα που έχουν να κάνουν με την επιστήμη. Αν τα X-Trails μας ψεκάζουν, αν όντως πήγαν οι άνθρωποι στο φεγγάρι, εάν το εμβόλιο, μέσω του εμβολίου ενσωματώνονται μας βάζουν, μας τοποθετούν τσιπάκια, έτσι να λέγεται, η ονιμότητα του πληθυσμού και διάφορα άλλα. Αν οι σεισμοί είναι προϊόν πυρηνικών δοκιμών ή άλλου τύπου και το καθεξής. Όλα αυτά απαντώνται με πάρα πολύ συστηματικό και πιστικό, θα έλεγα τώρα. Ότι θα κάνουμε εμείς την τροπή με το σκοποτήριμο, έτσι. Και επίσης ο κύριος Πλειώνης, αυτό το βιβλίο, μαζί με έναν άλλο συνεργάτη, έχει ασχοληθεί με ο ίδιος ο κύριος Πλειώνης, είναι αστροφυσικός. Έχει γράψει ένα κεφάλαιο για την αστρολογία. Και θέλω εδώ να κάνω μια μικρή υπόμνηση και να σας πω δύο πράγματα. Πρώτον, ότι με το ζήτημα της αστρολογίας, με αυτό αν θέλετε ένα ζήτημα λαϊκής κουλτούρας, ασχολήθηκε ο Μέγας Αντώνου. Εάν δεν ξέρετε παιδιά ποιος είναι ο Αντώνου, δεν πειράζει που το ξέρετε, φοιτητές είστε. Ήταν ένας μείζωνος σημασίας φιλόσοφος του κριτικού μαρξισμού, πριν από το δεύτερο και μετά τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, ο οποίος μαζί με έναν μείζωνος σημασίας επίσης φιλόσοφο του Χορκάνερ έγραψαν ένα από τα εμβληματικότερα βιβλία φιλοσοφίας, κοινωνικής φιλοσοφίας του 20ου αιώνα που είναι η διαλεκτική του διαφωτισμού. Αυτός λοιπόν ο μέγας φιλόσοφος σε εισαγωγικά καταδέχτηκε να γράψει ένα αρκετά εκτεταμένο δοκίμιο για την αστρολογία, θέλοντας να δείξει πως ο ανορθολογισμός είναι συστηματικά και επί πάρα πολλές δεκαετίες, με αιώνες, συστηματικά ριζωμένο στην καθημερινή μας ζωή. Είναι τόσο αυτονόητο που δεν το σκεφτόμαστε. Κάθε εφημερίδα, κάθε περιοδικό, πάρα πολλά κανάλια καθημερινά ασχολούνται με την αστρολογία. Άνθρωποι πληρώνουν για να πάρουν αστρολογικές προβλέψεις. Πρωθυπουργοί συμβουλεύονται αστρολόγους και το καθεξής. Σκεφτείτε το λίγο αυτό. Είναι τόσο αυτονόητο που δεν περνάει απαρατήρητο. Και ξέρετε, η επιστήμη, η κοινωνική επιστήμη και η επιστήμη οι σπουδές επικοινωνίας στόχο έχουν όχι να μελετούν τα προφανή, αλλά να μελετούν αλλά να απονομιμοποιούν, να απομυθοποιούν και να αμφισβητούν τα αυτονόητα. Το θέμα δεν είναι να παραδεχόμαστε το πραγματικό, αλλιώς δεν χρειαζόμαστε καν επιστήμη. Χρειάζεται να σκάψουμε κάτω από τα προφανή. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι ορισμένα από τα προϋποθετικά σχόλια που ήθελα να κάνω και τώρα θα προχωρήσω λίγο σύντομα στο κύριο μέρος της ομιλίας μου κάνοντας πώς θα πηγαίνω, το πρώτο αυτό. Αυτό έτσι. Λοιπόν, ωραία. Το είπε και ο κύριος Πλειώνης, το ανέφερε, ίσως δεν το ανέφερε με την ίδια λέξη, το ανέφερε και η κυρία Γεωργιάδου όσον αφορά την εμπιστοσύνη και την πόλωση και το καθεξής. Θα έλεγε κανείς ότι βιώνουμε όλες τις δυτικές κοινωνίες μια κρίση της δημόσιας επικοινωνίας, υπό την έννοια ότι εκτός από την δίπλα και πέρα και αθρηστικά ταυτόχρονα με την οικονομική κρίση, με την κρίση της πανδημίας και το καθεξής, βιώνουμε και μια κρίση της αλήθειας, της μετααλήθειας. Η λέξη μετααλήθεια post-truth το 2016 ήταν μια λέξη η οποία είχε ανακηρυχθεί λέξη της χρονιάς του 2016, όπως επίσης και τα fake news το 2017 στο Lex Collins επίσης είχε ανακηρυχθεί μια δημοφιλέστερη λέξη και ούτω καθεξής. Το θέμα βεβαίως, το να μιλάει κανείς για την αλήθεια και για την μετααλήθεια, είναι κάτι
το πάρα πολύ σοβαρό. Είναι ένα θέμα βαριάς επιστημολογικής προβληματικής, γύρω από το ζήτημα της αλήθειας. Οι επιστημολόγοι από τον Αριστοτέλη, τουλάχιστον από τον Αριστοτέλη και μετά, διασταυρώνουν τα ψήφια τους μέσα από διαφορετικές θεωρίες του ρεαλισμού, του αντιρεαλισμού, του πραγματισμού, του θετικισμού και ούτω καθεξής, του κριτικού ρεαλισμού, με μεγάλα ονόματα όπως ο Πόπερ, ο Κούν, ο Φεγγεράμπεν, ο Λάκατος και άλλοι πολλοί έχουν μιλήσει για αυτό, για το ζήτημα της αλήθειας, η οποία αφορά φυσικά τις λεγόμενες θετικές φυσικές επιστήμες, αλλά επίσης και τις λεγόμενες επιστήμες του πνεύματος και τις κοινωνικές επιστήμες, οι οποίες στο πνεύμα των σκληροπυρηνικών θετικιστών δεν θεωρούνται επιστήμες, αλλά θεωρούνται soft science. Εμείς είμαστε κάτι μεταξύ, ας πούμε, ποιητών, λογοτεχνών, σχολιαστών, δοκιμιογράφων και ούτω καθεξής. Απέναντι, ας πούμε, στους hardcore επιστήμονες που είναι η μαθηματική, η φυσική και ούτω καθεξής. Και λίγο αστρολόγους, και λίγο αστρολόγους, έτσι. Ακριβώς. Λοιπόν, βεβαίως, στο σκληρό πυρήνα όλης αυτού του φαινομένου που λέγεται κρίση της δημόσιας επικοινωνίας, όπως ήδη υπόθηκε, είναι τα fake news, οι παραποιημένες ειδήσεις, οι ψευδεπίγραφες ειδήσεις. Η όλη ψευδεπίγραφη είδηση ή παραποιημένη είδηση προέρχεται από ένα βιβλίο του συναδέλφου μου, του Γιώργου του Πλειού, ο οποίος πριν από 2 χρόνια δημοσίευσε ένα μεγάλο και πολύ καλό βιβλίο γύρω από το θέμα αυτό. Εδώ θέλω, χωρίς να πω σε λεπτομέρειες ορολογικής φύσεως, να διακρίνουμε λίγο την έννοια των ψευδών ειδήσεων, των false news, από το fake news. Δεν ταυτίζονται δύο έννοιες, δεν ταυτίζονται τουλάχιστον από άποψη νομική και από άποψη θεωρητική. Υπό την έννοια ότι μια ψευδής είδηση είναι μια είδηση η οποία είναι από την αρχή μέχρι το τέλος ψευδής. Αναφέρεται σε ανυπόστατα γεγονότα τα οποία μπορούν να αποδειχθούν. Και μπορούν να αποδειχθούν μέσω δικανικών μέσων ή μέσα από άλλη δημοσιογραφική έρευνα ή επιστημονική έρευνα. Απέναντία στα fake news είναι ένα είδος, αν θέλετε, ειδησιογραφικής προπαγάνδας ή προπαγανδιστικής ειδησιογραφίας. Υπό την έννοια δηλαδή ότι περιέχουν και αλήθειες και ψέματα, με αποτέλεσμα να μην μπορεί κανείς εύκολα να τα πολεμήσει, να μην μπορεί κανείς εύκολα να τα αντιμετωπίσει και κυρίως νομικά να τα αντιμετωπίσει. Έτσι, και αυτό κάνει πολύ πιο δύσκολη τη ρύθμισή τους και την αντιμετώπιση τους. Δεν θα αναφερθώ καθόλου, αναφέρθηκε η κυρία Βασιλική Γεωργιάδου στην λανθασμένη πληροφόρηση, στην παραπληροφόρηση. Να προσθέσω εδώ εγώ μία ακόμα διάσταση που είναι η βλαπτική πρόθεση της πληροφόρησης, η λεγόμενη malinformation, η οποία μπορεί να στηρίζεται είτε σε misinformation είτε σε disinformation. Είτε και να είναι και αληθής η malinformation. Κανείς μπορεί παραδείγματος χάρη, να μεταφέρει μια πληροφορία, κυρίως ας πούμε στο εκδικητικό πορνό, ας πούμε, το οποίο είναι δεν είναι φτιαγμένο πορνό, δεν είναι φτιαγμένο το φιλμ, η εικόνα, αλλά έχει σκοπό η μετάδοσή του να βλάψει ένα άλλο άτομο. Λοιπόν, αυτά τα περνάω λοιπόν τελείως, τα περνάω γιατί θα θεωρώ δεδομένα. Και να πω το εξής, ότι αυτό το ζήτημα, η συζήτηση περί της παραπληροφόρησης, θα έλεγε κανείς ότι ίσως είναι ένα παλιό πρόβλημα σε ένα καινούργιο πλαίσιο. Υπό την έννοια ότι μύθοι, προπαγάνδα, ψέματα υπήρχαν πάντα στην πολιτική ρητορική, στην ιστορία, στον τρόπο που η εκάστοτε πολιτική εξουσία διαχειριζόταν την εικόνα της. Αυτό είναι γνωστό και δεδομένο. Αυτό που και μάλιστα στο 10 με τον διαφωτισμό, εκεί ήταν μια τομή τροποντινά, μια τομή υπό την έννοια ότι εκεί στο λόγο του διαφωτισμού, που ως διαφωτισμό, να υπενθυμίσω εδώ ότι ο Καντ όρισε την δημόσια χρήση του λόγου, και δημόσια χρήση του λόγου στην σκέψη του Καντ
και όλων των υπόλοιπων διαφωτιστών δεν ήταν να μιλάμε ανοιχτά και να μας ακούνε όλοι, αλλά δημόσια χρήση του λόγου είναι να θέτουμε την σκέψη μας και το επιχείρημά μας στην βάσανο των άλλων και να ασκούμε στους άλλους κριτική, αλλά και να δεχόμαστε την κριτική των άλλων και να ασκούμε και αυτοκριτική. Δηλαδή δεν είναι απλώς το να μιλάμε ανοιχτά και ελεύθερα, φυσικά είναι η απόλυτη προϋπόθεση αυτή. Αλλά η επόμενη συνθήκη του όρου δημόσια χρήση του λόγου είναι αυτή όπως το προανέφερα, ακριβώς διότι η έννοια της δημοσιότητας στο 18ο αιώνα, στο πλαίσιο του διαφωτισμού και του πρώιμου πολιτικού φιλελευθερισμού, η έννοια της δημοσιότητας ήταν μια κριτική έννοια, ήταν μια έννοια πολεμική ενάντια στην μη ελεγχόμενη γνώση, ενάντια στις αποφάσεις και τις ιδεολογίες της μη αιρετής εξουσίας, της απόλυτης δηλαδή μοναρχίας, της ελαίου θεομοναρχίας και ούτω καθεξής, η οποία φυσικά ασκούνταν η δημόσια χρήση του λόγου στο πλαίσιο της δημόσιας σφαίρας και σε αυτό που λέμε στην καλλιέργεια της κοινής γνώμης. Να πω εδώ παρενθετικά, για να τους βάλω και αυτούς στη συζήτηση, ότι τέτοια ώρα, κάθε Πέμπτη, έχω μάθημα στο τμήμα μου σε ένα μάθημα επιλογής που λέγεται κοινή γνώμη. Και επειδή θα ερχόμουν εδώ, οι φοιτητές που το παρακολουθούν τώρα, και γι' αυτό ήθελα συμβολικά να τους βάλω και να ξέρετε ότι υπάρχουν και κάποιοι συνάδελφοι που παρακολουθούν από την Αθήνα, και γι' αυτό μιλάω και λίγο παραπάνω, όσοι αν τους έκανα και ας πούμε κάτι από το μάθημά τους. Αυτό θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Ναι. Λοιπόν, όμως οι σημερινές κοινωνίες, οι σημερινές μας κοινωνίες δεν είναι μόνο, έχουν πάψει προπολούν να ονομάζονται νεωτερικές, ορισμένοι τις ονομάζουν μετανεωτερικές, άλλοι τις ονομάζουν κοινωνίες της ύστερης νεωτερικότητας, ή άλλοι τις ονομάζουν, όπως ο Λιποβέτσκι, τις ονομάζουν υπερνεωτερικές κοινωνίες. Φυσικά το πώς θα περιγράψουμε τη σύγχρονη κοινωνία δεν εξαντλείται σε αυτή την τριλογική, σε αυτούς τους τρεις όρους. Υπάρχουν και άλλοι πολλοί τρόποι που μπορεί να περιγράψουμε την κοινωνία, όπως είναι η κοινωνία της γνώσης, η κοινωνία της πληροφορίας και ούτω καθεξής. Όσον αφορά πάντως τη δημόσια πληροφόρηση, αυτή έχει ένα χαρακτήρα όλο ένα και περισσότερο ενημεροδιασκέδασης, δηλαδή μια συνέρεση διασκέδασης και πληροφόρησης, με αποτέλεσμα αυτό να συμβάλλει πολύ στην γένεση και στον πολλαπλασιασμό και στην γενίκευση των παραποιημένων ή και των ψευδών ειδήσεων. Γιατί άραγε το φαινόμενο αυτό έχει επικρατήσει, γιατί άραγε οι ψευδεπίγραφες παραποιημένες ειδήσεις γίνονται τόσο πολύ πιστευτές. Ο κύριος Γαρδικιώτης με τον Εχμέτου Κουμπιούση έχουν γράψει ένα καταπληκτικό άρθρο, είναι και οι δύο κοινωνικοί ψυχολόγοι, έχουν γράψει ένα καταπληκτικό άρθρο στο αφιέρωμά μας, όπως είπα, για τους λόγους για τους οποίους γίνονται αποδεκτές οι ψευδεπίγραφες ειδήσεις. Και μάλιστα, να ξέρετε, υπάρχει ένα φαινόμενο της επαναλαμβανόμενης πλάνης. Ενώ πάρα πολλοί άνθρωποι, σε πάρα πολλούς ανθρώπους, γίνεται, όπως παραδείγματος χάρη, όσον αφορά αυτά τα X-Trails και αν οι άνθρωποι πήγε έξω στο φεγγάρι κτλ. Γίνεται διάψευση αυτών των θεωριών της νομοσίας ή αυτών των ειδήσεων, εν πάση περιπτώσει, εξακολουθούν οι άνθρωποι να τις πιστεύουν. Δεν είναι τρελοί οι άνθρωποι, γιατί πολλές φορές, ας πούμε, εμείς της κριτικής σκέψης, εμείς οι επιστήμονες, θεωρούμε ότι κατέχουμε την απόλυτη αλήθεια και καμιά φορά με συμπάθεια τροποτινά και με κάποιο χαμόγελο συγκατάβασης αντιμετωπίζουμε τα εκατομμύρια αυτών των ανθρώπων οι οποίοι πιστεύουν παραδείγματος χάρη η γη είναι επίπεδη. Όσο παράλογο αν φαίνεται σε εμάς αυτό το πράγμα, όσο και αν υπάρχουν επιστημονικές αποδείξεις ότι η γη δεν είναι επίπεδη, διότι υπάρχουν αναμφισβήτητες μαθηματικές και φυσικές θεωρίες και οπτικομετρικές μετρήσεις και ούτω καθεξής. Ωστόσο, για τα εκατομμύρια αυτών των ανθρώπων, ο τρόπος που θα είναι συνάνθρωποι μας, είναι συμπολίτες μας. Χρειάζεται, από την άποψη αυτή, χρειάζεται από τη μεριά της τυπικής επιστήμης, κοινωνικής ή και θετικής επιστήμης, χρειάζεται ένα πνεύμα διαλόγου
ανοιχτότητας και συμπερίληψης. Και όχι ένα πνεύμα απόστασης, απόρριψης, γιατί αν αυτό συμβαίνει, τότε αποδεικνύεται η δύναμη ενός άλλου μηχανισμού, στον οποίο αναφέρονται οι γαρδικιώτες και σπηλιούσεις, την τέταρτη φορά να το πετύχω. Ότι δηλαδή πολλές φορές μέσα από αυτές τις αντιλήψεις, είτε συνωμοσιολογικές αντιλήψεις, είτε με την αναπαραγωγή ψευδεπίγραφων ειδήσεων, δεν κάνουμε τίποτε άλλο παρά να επιβεβαιώνουμε τις δικές μας προκαταλήψεις. Και είναι ένας αμυντικός μηχανισμός προκειμένου οι άνθρωποι να διατηρήσουν την ταυτότητά τους. Να διατηρήσουν την προσωπική τους ταυτότητα και καμιά φορά και την κομματική τους ταυτότητα. Αναφέρθηκε και η κυρία Γεωργιάδου στον κομματισμό, ή να διατηρήσουν επίσης και την ιδεολογική τους ταυτότητα. Και αυτό έτσι περαιτέρω ισχύει σε ένα πολλωμένο, όπως αναφέρθηκε και η κυρία Γεωργιάδου, πολλωμένο από πολιτική και θα έλεγα εγώ και από συναισθηματική άποψη δημόσιο φόρο. Έχει μια τεράστια απόλυτη. Αυτό λέω emotional polarization, πολιτική πόλωση στις σύγχρονες μας κοινωνίες. Την βλέπουμε ανάγλυφα να αναδεικνύεται και να έχει πραγματικά αποτελέσματα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Την βλέπουμε και σε άλλες χώρες, στη Γερμανία, στη Γαλλία, την βλέπουμε και στην Ελλάδα και ούτω καθεξής. Υπάρχουν λοιπόν πολλοί παράγοντες. Θα έλεγα υπάρχει μια τριπλέτα παραγόντων για όλο αυτό το φαινόμενο που το εξηγούν, μάλλον το ερμηνεύουν τέλος πάντων ή μας βοηθούν να το καταλάβουν, εν πάση περιπτώσει. Ήδη αναφέρθηκα στην υπερνεωτερικότητα, υπό την έννοια ότι το διαδίκτυο ταυτοχρόνως δομείται από την κοινωνία και η επικοινωνιακή συνθήκη είναι τέτοια πια στις μέρες μας, όπου δεν υπάρχει μία αιτία που να εξηγήσουμε τα πράγματα. Δεν υπάρχει, δεν μπορούμε, και ποτέ δεν υπήρχε ούτως ή άλλως έτσι. Δεν υπάρχει μια δετερμινιστική κατάσταση, μια αιτιοκρατία, αλλά υπάρχει, θα έλεγα, μια αναιτιοκρατία. Τα πράγματα είναι τόσο ρευστά και θα έλεγα και χαόδη σε σημαντικό βαθμό όσον αφορά τα κοινωνικά γεγονότα, που είναι τόσο πολυπαραγωγικά που κανείς θα έλεγε ότι υπάρχει μια, από τεχνολογική τουλάχιστον άποψη, μια αναιτιοκρατία. Οι δυτικές κοινωνίες, και εδώ ο Μπάουμαν βεβαίως είναι μια πολύ μεγάλη, είναι μείζωνος σημασίας θεωρητικός που έχει μιλήσει για αυτά τα θέματα, είναι κοινωνίες όχι μόνο πλουραλιστικές, αλλά και ρευστές κοινωνίες, υβριδικές κοινωνίες πολλαπλότητας, διασυνδεσιμότητας, με το τυχαίο να επικρατεί σε μεγάλο βαθμό, το τυχαίο και το εφήμερο. Δεν θέλω να πω και σε άλλες λεπτομέρειες εδώ, γιατί θα πάρω πολύ περισσότερο χρόνο. Αυτή είναι η διαφορά μεταξύ μετανεωτερικότητας και υπερνεωτερικότητας. Δεν θέλω να πω εδώ. Θα έλεγα όμως ότι αυτή η ταχύτητα, αυτή η πολλαπλότητα, η ρευστότητα των κοινωνιών, ένας σύγχρονος Γερμανός κοινωνιολόγος, ο Ρέκβιτς, χαρακτηρίζει τις σύγχρονες κοινωνίες της μοναδικότητας, ότι καθένας στο πλαίσιο ενός ακραίου καταναλωτικού ατομικισμού, ο καθένας μας προσπαθεί μέσα στο πλαίσιο της κοινωνικής σύγκρισης να τονίσει την μοναδικότητά του. Βέβαια αυτό το κάνουν όλοι. Όταν το κάνουν όλοι είναι ένα μαζικό φαινόμενο, αλλά αυτό είναι η μεγάλη αντίφαση. Η μαζική mass singularity, τρόπον, έτσι. Λοιπόν, και αυτό βέβαια συμβαίνει στην πολιτισμική σφαίρα που έχουμε τον καταναλωτισμό, τον πολιτιστικό ειδονισμό, μια φρενήρη νεοφιλία, δεκαετίες τώρα, ότι όλοι θέλουμε να είμαστε νέοι, είμαστε στα 60, ξέρω εγώ, πλάς και πάμε σε γυμναστήρια, θέλουμε να είμαστε νέοι, να είμαστε fit, όλη αυτή η ιδεολογία μιας νεάζουσας κουλτούρας, η οποία δεν ταυτίζεται με νεανική κουλτούρα. Κάποτε στη δεκαετία του 70 και του 80 ήταν πολύ της μόδας οι μελέτες της νεανικής κουλτούρας, youth culture. Αλλά η youth culture πια δεν είναι απαραίτητα η κουλτούρα των νέων, των ηλικιακά νέων, είναι μια κουλτούρα που αγγίζει πολύ περισσότερα ηλικιακές κοόρτες, όπως λένε, έτσι. Λοιπόν, η επιτάχυνση που φαίνεται είχα μιλήσει και σε μια. Πριν από 2 χρόνια σε αυτά, αλλά δεν ήταν οι διευθυντές που ακούγανε. Όχι. Ο Χάρμουντ Ρόουζ, ένας και αυτός σύγχρονος Γερμανός
Γερμανός θεωρητικός έχει αναφερθεί στην επιτάχυνση και είμαι σίγουρος ότι βιωματικά το καταλαβαίνουμε όλοι, ότι οι σύγχρονες κοινωνίες δεν είναι μόνο κοινωνίες ορθολογικές, κοινωνίες όπως είπα πριν, με διαφοροποίηση, εξατομίκευση κτλ. Αλλά είναι κοινωνίες επιταχυνόμενες υπό την έννοια πια ότι το τεχνοοικονομικό σύστημα και το οικονομικό σύστημα, σκεφτείτε, παρεθέσει το λέω, σκεφτείτε ότι κάθε μέρα, κάθε ώρα εργάσιμης ημέρας γίνονται τόσα εκατομμύρια χρηματιστηριακές συναλλαγές και διακινούνται τόσα τρισεκατομμύρια δολαρίων σε χρόνο σχεδόν μηδενικό, όπου δεν προφέρουμε καν να δούμε, να καταλάβουμε τι γίνεται. Και κάθε μέρα, κάθε δευτερόλεπτο που περνάει, γίνονται ανταλλάσσονται τόσα emails, τόσα μηνύματα στο TikTok, τόσες αναρτήσεις στο Facebook, ιδρύονται τόσες ιστοσελίδες καινούργιες ή καταργούνται άλλες. Δηλαδή σε όλο αυτό τον κυβερνοχώρο, τα λέγαμε, και ταυτοχρόνως όλα αυτά που γίνονται κάθε δευτερόλεπτο αυξάνουν το ανθρακικό αποτύπωμά του στην ατμόσφαιρα, γιατί αυτά δεν είναι δωρεάν, ξέρετε. Όλα αυτά χρησιμοποιούν ηλεκτρισμό. Που αυτά γίνονται σε τέτοια ταχύτητα που πραγματικά ένας μέσος άνθρωπος, σαν και εσάς και σαν και εμένα, δεν καταλαβαίνει τι συμβαίνει. Αλλά αυτές οι ταχύτητες, αυτός ο τρόπος, ο ταχύς τρόπος που η κοινωνία επιβάλλει τις νόρμες της, επιβάλλει ταχύτητα στο να δουλεύουμε, στο να ανταποκρινόμαστε σε μηνύματα. Είναι τέτοια που στην εκάστοτε μονάδα χρόνου, μια ώρα, μια εβδομάδα, ένα μήνα, ο βιόκοσμος μας δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Δεν μπορούμε δηλαδή, έτσι πως είμαστε κατασκευασμένοι, με τις γνωστικές μας ικανότητες και τη συναισθηματική μας νοημοσύνη, δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε στις ταχείες απαιτήσεις της σύγχρονης κοινωνίας, που θα λέγαμε σε χαπερμασιανή ορολογία του συστήματος. Ο βιόκοσμός μας δεν μπορεί να ανταποκριθεί στο εξωτερικό σύστημα, στο τεχνοοικονομικό υποσύστημα. Αυτό έχει ως συνέπεια να μην μας φτάνει ο χρόνος. Δεν μου πείτε ότι δεν το νιώθετε, δεν μας φτάνει ο χρόνος. Και αυτό φυσικά γεννά άγχος, γεννά αβεβαιότητα. Δεν είναι δωρεάν αυτό. Δεν είναι από συναισθηματική άποψη, θέλω να πω. Λοιπόν, τα περνάω λοιπόν αυτά, τα είπα έτσι επί τροχάδι. Ο όρος επιταχυνόμενη κοινωνία χαρακτηρίζει μια κοινωνία μόνο και μόνο όταν οι διαδικασίες της τεχνολογικής επιτάχυνσης και ολοένα μεγαλύτερη έλλειψη χρόνου συμπίπτουν. Αυτό είναι η επιταχυνόμενη κοινωνία. Εδώ βλέπετε, το έχω ξαναδείξει αυτό, το web πώς εξελίσσεται. Αυτά είναι που σας έλεγα εδώ πώς κάθε δευτερόλεπτο, κάθε λεπτό της μέρας τι γίνεται και πάμε παρακάτω. Για ποιο λόγο γίνονται αποδεκτές οι ψευδεπίγραφες ειδήσεις? Διότι σε μεγάλο βαθμό έχει επιταθεί αυτό που λέμε, που είναι και βασική στοιχειώδης έννοια της επικοινωνίας και τα διδάσκει εδώ και ο Σταμάτης, υποθέτω, είναι η επιλεκτική έκθεση. Ξέρετε πολύ καλά ότι επιλέγουμε σε τι μέσα και σε τι μηνύματα θα εκτεθούμε. Δεν βλέπουμε όλα τα κανάλια, δεν διαβάζουμε όλες τις εφημερίδες, επιλέγουμε αυτά τα οποία μας ταιριάζουν. Δεν παρακολουθούμε όλο το μάθημα. Λέω τώρα. Συνειδητικά ρε παιδί. Δεν παρακολουθούμε όλο το μάθημα. Ακριβώς. Γιατί έχουμε κάποια αντιληπτικά, συναισθηματικά, γνωστικά και ιδεολογικά και άλλου τύπου φίλτρα, μέσω των οποίων διηλίζουμε τα εξωτερικά ερεθίσματα, γνωστικά και άλλα. Αυτή τη στιγμή, παραδείγματος χάρη που με κοιτάτε και με ακούτε, ο εγκέφαλός σας, ο εγκέφαλός σας δέχεται μερικές εκατοντάδες χιλιάδες μηνύματα κάθε λεπτό που περνάει. Από τα φώτα, από τα χρώματα, από τους άλλους γύρω-γύρω, αλλά επιλέγετε να ακούτε εμένα, όσοι επιλέγετε να με ακούτε. Δηλαδή, εστιάζετε την προσοχή, είναι η επιλεκτική προσοχή, η επιλεκτική έκθεση. Χωρίς αυτό δεν μπορεί να υπάρξει γνώση, δεν μπορεί να υπάρξει επικοινωνία και το καθεξής. Όμως, το πρόβλημα με τις επιλεκτικές ειδήσεις και με το διαδίκτυο είναι ότι μέσα από τα echo chambers, τα λεγόμενα
echo chambers, έχει ευρεία είναι έτσι, από τις λεγόμενες διαδικτυακές κοινότητες. Έχει δημιουργηθεί ένα είδος πολιτισμικής ομοφιλίας, δηλαδή όμοιος ομοιοπελάζει, όλοι ακολουθούμε μέσα από το Facebook και μέσα από το TikTok και από άλλου τύπου κοινωνικά μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ακολουθούμε αυτούς τους συνομιλητές με τους οποίους συμφωνούμε. Άρα επιβεβαιώνουμε αυτό που ήδη ξέρουμε. Και έτσι δεν έχετε θέμα στο λόγο του άλλου. Και ξέρετε, όταν εμφανίστηκε το διαδίκτυο, ο μεγάλος Νίκολας Νεγκρεπόντε και ο Δεκούζος, οι οποίοι ήταν οι πρωτοπόροι του διαδικτύου, ήταν υπεραισιόδοξοι. Διαπραίνονταν από μια τεχνολογική αισιοδοξία υπό την έννοια ότι το διαδίκτυο θα συμβάλλει στην άρση των διαφωνιών ή τέλος πάντων στο μετριασμό τους, θα συμβάλλει σίγουρα στον κοινωνικό διάλογο, θα συμβάλλει στην άρση ή στον μετριασμό των εθνικιστικών προκαταλήψεων. Το εντελώς αντίθετο έχει συμβεί. Έχει συμβάλει πολύ περισσότερο στην καλλιέργεια του λόγου του μίσους, στην καλλιέργεια των προκεντρικών στερεοτύπων, στην επιβεβαίωσή τους και στην όξυνσή τους παρά στον μετριασμό τους. Επίσης, ένα άλλο είναι βεβαίως οι αλγόριθμοι, οι οποίοι διαλέγουν πριν από εμάς για μας. Ξέρετε ότι οποιαδήποτε κλικάρισμα κάνουμε στο διαδίκτυο αφήνουμε το ψηφιακό μας ίχνος. Οποτεδήποτε που συνενούμε σε κάποια cookies, γιατί εκείνη τη στιγμή θέλουμε εμείς εναγωνίως μια πληροφορία και κάνουμε σχεδόν αυτομάτως ένα calculation, έναν υπολογισμό. Ποιο είναι το όφελος που θα αποκομίσω και ποια είναι η βλάβη που θα επέλθει, αλλά δεν είμαστε σίγουροι εκείνη τη στιγμή. Δεν μπορούμε να αξιολογήσουμε ακριβώς τη βλάβη, την επερχόμενη βλάβη, το ρίσκο που παίρνουμε δηλαδή. Γιατί εκείνη τη στιγμή αξιολογούμε την πληροφορία που θέλουμε είναι πολύτιμη για μας, γιατί πρέπει να γράψουμε το paper, πρέπει να πάρουμε αυτή την πληροφορία για ένα ιατρικό θέμα ή για οτιδήποτε άλλο, έτσι. Αλλά αυτό βοηθάει τις μεγάλες εταιρείες, τις GAFAM, έτσι το Facebook, την Αμέρικα, την Apple, Amazon, Facebook, τους επιτρέπει βεβαίως να επεξεργάζουν τα δεδομένα μας, έτσι ώστε να βρισκόμαστε σε ένα ψηφιακό σιδερένιο κλουβί. Κάποτε ο Max Weber, ένας από τους πατέρες της κοινωνιολογίας, είχε πει ότι η νεωτερικότητα με τον στιγνό τυπικό ορθολογισμό της και με τον καπιταλισμό και την αγορά μας βάζει τον άνθρωπο σαν σιδερένιο κλουβί. Χάνεται η συναισθηματικότητα, η αυτογνησία κτλ. Τώρα είμαστε σε ένα ψηφιακό κλουβί. Και μάλιστα πολύ πιο επιτηρητικό από όσο ήταν η επιτήρηση όπως την είχε φανταστεί κάποτε ο Μπένθαμ και όπως την χρησιμοποίησε αυτό το πανοπτικό, το είχε χρησιμοποιήσει ο Φουκώ. Αν ζούσε ο Φουκώ και ζούσε και έβλεπε το τι γινόταν με την κοινωνία της πληροφορίας και την ψηφιακή εποχή, θα έγραφε ενδεχομένως άλλα πράγματα ή θα ήταν πολύ πιο κριτικός σε όλα αυτά. Λοιπόν, στην εποχή λοιπόν της μετααλήθειας συμβαίνει το εξής. Έχουν σχετικοποιηθεί οι σταθερές της ηθικής μας συμπεριφοράς. Μετααλήθεια δεν είναι απλώς ένα επιστημολογικό σφάλμα, δεν είναι ένα ζήτημα που έχει να κάνει με την ορθότητα ή όχι, ή την ακρίβεια ή όχι ενός γεγονότος, αλλά έχει να κάνει με το πρωτίστως, γιατί από εκεί είναι η ρίζα του, νομίζω εγώ, έχει να κάνει με το γεγονός ότι μέσα από την διάβρωση των διαφόρων αξιών, μέσα από το καταναλωτικό τρόπο ζωής, μέσα από την ολόνα και μεγαλύτερη επίταση της εμπορευματοποίησης, την εξατομίκευση και την χαλάρωση των παραδοσιακών δεσμεύσεων που είχαμε και κοινωνικών σχέσεων που είχαμε, ολόνα και περισσότερο οι άνθρωποι χάνουν τις ηθικές σταθερές τους. Και έτσι δεν υπάρχει κάτι που δεν θέλω να υπερβάλλω εδώ, ολοένα και περισσότερο χάνεται μια κοινή ηθική βάση που θα μας έδινε μια γενικευμένη αίσθηση δημοσίου συμφέροντος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σε αυτό αυτή η απίσπναση έχει να κάνει με αυτό που λέγαμε πριν και εγώ και η κυρία Γεωργιάδου για την πόλωση, έτσι, για την έλλειψη εμπιστοσύνης, τη δυσπιστία, τον κινησμό και ούτω καθεξής.
Έτσι λοιπόν η άρνηση της επιστήμης, στην οποία αναφέρθηκε ο κύριος Πλειώνης στη δική του ομιλία, άρχισε να κερδίσει σιγά σιγά έδαφος από τη δεκαετία του 50. Μετά με τις μεταμοντέρνες θεωρίες, τον ακραίο θα έλεγα μεταμοντερνισμό, ακραίες θεωρίες μεταμοντερνισμού, έναν ακραίο σχετικισμό που anything goes, η αλήθεια σου και η αλήθεια, η γνώμη σου και η γνώμη μου, η γνώμη μου και η γνώμη μου και η γνώμη σου. Ξέρετε, όλοι μας έχουμε δικαίωμα στη γνώμη, αλίμονα αν δεν είχαμε. Εξακολουθούμε και ευτυχώς εξακολουθούμε να είμαστε σε δημοκρατικές κοινωνίες. Όλοι έχουμε δικαίωμα στη γνώμη και όλοι έχουμε δικαίωμα στην ψήφο, στην ελευθερία του λόγου και ούτω καθεξής. Όμως, και ας μην σας φανεί εδώ ότι είναι κάτι αριστοκρατικό αυτό που θα σας πω, ή ιονή αριστοκρατικό, κάθε γνώμη δεν σημαίνει και γνώση. Άλλο γνώμη, άλλο γνώση. Όλοι μας έχουμε δικαίωμα στη γνώμη και να τη λέμε. Αλλά όλοι δεν έχουμε την ίδια ποσότητα και την ίδια επάρκεια σε γνώση, επιστημονική και συστηματική γνώση, έτσι ώστε όλες οι γνώμες να μην βαρύνουν το ίδιο. Αλλά σε αυτό το πράγμα που λέμε κοινή γνώμη, και τώρα μιλάω απευθύνω και στους φοιτητές που μας παρακολουθούν, η κοινή γνώμη έτσι όπως μετράται με τα ερωτηματολόγια, όπου κάθε γνώμη έχει την ίδια στατιστική αξία, έτσι το ποσοστό, ας πούμε, ένα 50% παραδείγματος χάρη που να πιστεύουν στο χ θέμα, έχει την ίδια στατιστική αξία με κάποιον που ξέρει το θέμα πολύ καλά και με κάποιον που δεν ξέρει καθόλου το θέμα. Που μπορεί να απαντήσει τυχαία μόνο και μόνο γιατί το ρωτήσατε. Πολλές φορές οι άνθρωποι απαντάνε εκφράζοντας ψευδογνώμες επί της ουσίας, μόνο και μόνο γιατί τους ρωτάνε. Οπότε καταλαβαίνετε, επανέρχεται το θέμα ότι η κοινή γνώμη δεν είναι πώς θα πούμε, είναι φυσικά ένα πολιτικό μέγεθος που ακόμα και τώρα στις ημέρες μας έχει μια πολιτική αξία, με την έννοια δηλαδή ότι έχει έναν ελεκτικό ρόλο ακόμα, δεν είναι απλώς ένα εργαλείο του πολιτικού μάρκετινγκ μόνο ή του πολιτικού θεάματος, αλλά παρόλα αυτά πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι δεν μετράνε με την ίδια βαρύτητα, επί της ουσίας μάλλον, δεν έχουν την ίδια βαρύτητα όλες οι γνώμες οι οποίες καταγράφονται σε μια δημοσκόπηση. Αλλά αυτό δεν αποτυπώνεται στη στατιστική, δεν μπορεί να αποτυπωθεί στη στατιστική. Απλώς όμως πρέπει να το γνωρίζουμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι άχρηστες οι δημοσκοπήσεις ή ότι δεν ακολουθούν, μιλώ για τις σοβαρές εταιρείες, έτσι, ή ότι δεν ακολουθούν πιστά τις μεθοδολογικές προδιαγραφές. Φυσικά τις ακολουθούν, αλλά αυτό το εργαλείο, το ποσοτικό εργαλείο μέτρησης των διαθέσεων των ανθρώπων, έχει τα όρια του. Άρα πρέπει να γνωρίζουμε πόσο μπορούμε να τις χρησιμοποιούμε ως αποδεικτικά στοιχεία ή ως ενδείξεις στις κοινωνικές μας έρευνες ή και στις πολιτικές μας κρίσεις. Επίσης να πω ότι η διάδοση των ειδήσεων, των ψευδοεπίγραφων ειδήσεων, οφείλεται επίσης και σε έναν διάχυτο κινησμό και σε μια διάχυτη δυσπιστία στην οποία αναφέρθηκε η κυρία Γεωργιάδου. Εδώ τον κινησμό θα έλεγα ότι είναι ένα φαινόμενο, τον χαρακτήριζα τον κινησμό όχι ως απλή δυσπιστία, αλλά κάτι ευρύτερο. Είναι μια κατάσταση του νου, θα έλεγα, όπου οι άνθρωποι συμπεριφέρονται ως εάν να πιστεύουν σε ιδεολογίες, ως εάν να πιστεύουν σε αρχές. Είναι η πολιτική του ως εάν, του as if, ως εάν να, ως εάν. Έτσι μέσα σε αυτό το πράγμα, αναφέρθηκα προηγουμένως αυτό, η πολιτική πόλωση και οι θεωρίες συνωμοσίας ανθούν, επιπολάζουν, πολλαπλασιάζονται. Είναι χαρακτηριστικό δε, όπως έχει μετρηθεί από ορισμένους οργανισμούς, ότι οι ψευδεπίγραφες ειδήσεις, τα fake news, εάν δεν συμβεί κάτι στο άμεσο μέλλον, θα κατακλείσουν το διαδίκτυο. Αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε ότι οι ψευδεπίγραφες ειδήσεις κυκλοφορούν 6 φορές γρηγορότερα από ό,τι οι έγκυρες ειδήσεις. Γιατί οι γαρδικιώτες και πλειούσις το λένε. Υπάρχουν ορισμένες θεωρίες που λένε ότι θεωρίες κοινωνικής ψυχολογίας και γνωστικής ψυχολογίας που λένε ότι οι εύκολες ειδήσεις, οι ειδήσεις, οι εντυπωσιακές, αποτυπώνονται πολύ πιο εύκολα, σε πείθουν πολύ πιο εύκολα.
Επίσης, κατά κανόνα οι άνθρωποι, εμείς, εγώ και εσείς, όταν βλέπουμε μια είδηση, ακούμε μια είδηση, συνήθως αυτή την είδηση και στο πλαίσιο της επιλεκτικότητας στην οποία αναφέρθηκα προηγουμένως, αυτή την είδηση την προσεγγίζουμε, την αποκωδικοποιούμε, με άλλα λόγια, μέσω της διαισθητικής γνώσης, της διαισθητικής γνωστικής διαδικασίας. Συναισθηματικά περισσότερο και όχι μέσω μιας εκτεταμένης γνωστικής επεξεργασίας. Το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά στην γνωστική ψυχολογία ότι πρώτα συναισθηματικά, μέσω της συναισθηματικής οδού, κατανοούμε ένα θέμα, αποτιμούμε μάλλον ένα θέμα, που γίνεται 500 φορές πιο γρήγορα από όσο η λογική σκέψη. Οποτεδήποτε συναντήσουμε οποιοδήποτε ερέθισμα, πόσο δε μάλλον μια εντυπωσιακή είδηση στην τηλεόραση ή μέσα κοινωνικής δικτύωσης, πρώτα την αποτιμούμε συναισθηματικά 500 φορές πιο γρήγορα από όσο θα την αποτιμήσουμε λογικά. Αν το κάνουμε αυτό, διότι είναι τόσο ταχεία, πολλές φορές τόσο γρήγορη η εναλλαγή των εικόνων, που δεν προλαβαίνουμε να επεξεργαστούμε μια πληροφορία γνωστικά ή δεν προλαβαίνουμε να την επεξεργαστούμε επαρκώς γνωστικά. Μπορεί να την επεξεργαστούμε κάπως γνωστικά, αλλά μετά έρχεται η επόμενη με αποτέλεσμα ούτε να έχουμε καλή πληροφόρηση σε γνωστικό επίπεδο, αλλά ούτε και να έχουμε και μια επαρκώς διαμορφωμένο συναισθηματικό κίνητρο. Υπάρχουν θεωρητικοί, μεταξύ των οποίων ο Μέστροβιτς, ο οποίος έχει μιλήσει για τη σύγχρονη μας κοινωνία, αυτή την κοινωνία της γνώσης, της πληροφορίας, όπως είπαμε, και ως μετασυναισθηματική κοινωνία, post-emotional society. Υπό ποια έννοια? Υπό την έννοια ότι εκτιθέμενοι και εκτιθέμενες σε αυτή την ταχύτατη εναλλαγή πληροφοριών, στην ταχύτατη εναλλαγή παραποιημένων ειδήσεων εν προκειμένου, συγκινούμαστε, έχουμε ερεθίσματα συναισθηματικά, αλλά αυτά δεν ολοκληρώνονται ώστε να μας κινητοποιήσουν, μένουν ως ψεύτικα μέσα μας, ως ιονί συγκινήσεις, ιονί συναισθήματα. Ιονί συναισθήματα με την δεν ολοκληρώνονται καν μια συναισθηματική αντίδραση. Λυπούμαστε μεν για την δεινοπάθεια κάποιου και λυπούμαστε για μερικά δευτερόλεπτα. Μετά έρχεται η επόμενη είδηση, η οποία σημειολογικά έχει την ίδια αξία, θα μας έλεγε ο Κοντριά. Η επόμενη είδηση που μπορεί να έχει να κάνει ένα super model, ας πούμε, το οποίο έδειξε τα κάλλη του ή τα κάλλη της, ή μετά έχουμε τον κύριο Τραμπ, ή μετά μπορεί να έχουμε μια αθλητική είδηση, μπορεί να έχουμε ένα παγκόσμιο ρεκόρ. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, έτσι. Δεν ολοκληρώνουμε ούτε την συναισθηματική μας νοημοσύνη, ούτε την γνώση μας με επαρκή τρόπο. Γι' αυτό καλό είναι να μην αφινόμαστε, να μην εξαρτώμαστε μόνο από τα μέσα. Καλό είναι να διαβάζουμε και κανένα βιβλίο, παιδιά. Λοιπόν, πες τα Χρυσόστομα. Ήδη δεν θέλω να αφαιρθώ εδώ πέρα στην ψυχολογία της φήμης, ήδη ορισμένα από αυτά τα είπα, η επιβεβαίωση της προκατάληψης και το καθεξής. Τι μπορούμε να κάνουμε για όλα αυτά? Μπορούμε να κάνουμε ορισμένα πράγματα. Ορισμένα πράγματα είτε να εκθέσουμε ενδεχομένως τους μαθητές μας, στο πλαίσιο του επικοινωνιακού αλφαβητισμού, να τους εκθέσουμε σε αυτό που λέμε pre-banking, δηλαδή θα λέγαμε, πώς θα το λέγαμε στα ελληνικά το pre-banking, σε ένα προκαταρκτικό έλεγχο. Ναι. Δηλαδή, μπορούμε να διδάσκουμε στα παιδιά μας, στα μικρά παιδιά στο δημοτικό, να διδάσκουμε μάθημα επικοινωνιακού αλφαβητισμού, εγγραμματισμού και να τους προειδεάζουμε, κάνοντας τους ένα εμβόλιο τροποτινά, όπως κάνουμε τα εμβόλια για να μην κολλήσουν αργότερα, να τους προειδεάζουμε, να τους το ξέρετε. Υπάρχουν ψευδείς ειδήσεις. Ξέρετε, υπάρχουν παραποιημένες ειδήσεις. Ξέρετε, κυκλοφορούν θεωρίες συνωμοσίας. Και να τους πούμε ποιες είναι αυτές. Από μικρή ηλικία. Έτσι ώστε όταν θα μεγαλώσουν και θα εκτίθεται πιο συστηματικά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, να είναι υποψιασμένα. Αυτό είναι ένα πράγμα που πρέπει να κάνει βεβαίως η επίσημη παιδεία μας.
Βέβαια και στην παιδεία μας θέλει να καταργεί τα μαθήματα κοινωνιολογίας στα Λύκεια. Το Σύνταγμά μας λέει στο άρθρο 16, όπου βέβαια κανένας δεν κάνει κριτική σε αυτό, αλλά μένουμε μόνο στα ιδιωτικά, αν επιτρέπονται ιδιωτικά ή πανεπιστήμια. Το άρθρο 16 λέει ότι η αποστολή της παιδείας είναι η καλλιέργεια κοινωνικής και θρησκευτικής συνείδησης, εθνικής και θρησκευτικής συνείδησης. Ούτε οι αριστερές κυβερνήσεις το αμφισβήτησαν ποτέ αυτό στην Ελλάδα. Αυτό το λέω ως παρένθεση, όχι τόσο ως δάσκαλος, όσο ως πολίτης το λέω αυτό, για να μην μπερδέψουμε τους ρόλους μας εδώ από του βήματος αυτού. Και βέβαια μπορούν να γίνουν πολλά πράγματα, αρκετά πράγματα, μέσω αυτού που λέγεται fact-checking. Όχι, πάω εδώ. Τι είναι το fact-checking? Το fact-checking, παιδιά, είναι μια προσπάθεια αποτίμησης δηλώσεων πολιτικών προσώπων ή ειδήσεων επί τη βάση γεγονότων ή δεδομένων που μπορούν να επαληθευθούν. Το fact-checking δεν αποτιμά γνώμες, δεν αποτιμά εκτιμήσεις, δεν αποτιμά ευχολόγια, δεν αποτιμά ιδεολογίες. Αποτιμά ειδήσεις και δηλώσεις πολιτικών προσώπων όπως αυτά αποτυπώνται στα μέσα προκειμένου κοινωνικής δικτύωσης, τα οποία μπορούν να διασταυρωθούν με άλλους αντικειμενικούς δείκτες, με στατιστικές ή με επιστημονική αρθρογραφία και ούτω καθεξής. Επίσημα στοιχεία και ούτω καθεξής. Εδώ μπορώ να μπω λίγο εδώ μέσα. Μπαίνουμε. Λίγο αυτό θα σας δείξω και θα τελειώσω. Νομίζω ότι θα σας αρέσει αυτό που θα δείτε. Στο ΕΚΕ, μέχρι να το κάνει ο κ. Λακηδάκος να μας συνδέσει, στο ΕΚΕ, όπως είπαμε, είχαμε πάρει το έργο αυτό το Check for Facts και στην αρχή είχε γίνει στο πλαίσιο της χρηματοδότησης του ΕΛΙΔΕΚ σε συνεργασία με το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά. Όταν έληξε το έργο, με την προτροπή και την βοήθεια του φίλου μου του Μανώλη του Πλιώνη, το έργο χρηματοδοτήθηκε για ένα χρόνο, για όλο το 2003 χρηματοδοτήθηκε. Αυτό ήταν εντάξει. Το 2023 χρηματοδοτήθηκε όχι από πάνω προς τα κάτω, από κάποιο ΕΛΙΔΕΚ, αλλά από κάτω προς τα πάνω, μέσα από μια συμφωνία ερευνητικών φορέων της χώρας μας, το Αστεροσκοπείο, το ΕΠΙΣΕΗ, το ΕΛΚΕΘΕ, το ΕΚΕΤΑ, το Ιατροφιλικό Κέντρο της Ακαδημίας Αθηνών. Μια στιγμή, δεν σας ξέχασα καθόλου, περιμένετε. Έτσι ξεκίνησε. Φυσικά το ΕΚΕ και το Εργαστήριο Κοινωνικής Έρευνας στα ΜΜΕ ξεκίνησε με μια μικρή βεβαίως χρηματοδότηση για να μπορούμε να συντηρούμε την ισοδοσία των ερευνητών μας, οι οποίοι ουσιαστικά είναι θελοντές και όχι εργαζόμενοι σε αυτό, παίρνουν ελάχιστα χρήματα και θα δείτε τι δουλειά κάνουν, θα δείτε πραγματικά τι δουλειά κάνουν. Και σύν το χρόνο, σε αυτή τη σύμπραξη ήρθε και το Εργαστήριο Κοινωνικών Μεταναστευτικών Σπουδών και έγινε κομμάτι αυτής της σύμπραξης. Το έργο για το 2023 ολοκληρώθηκε. Έχω υποβάλει μια έκθεση υποτραγμένων και θέλω να δούμε εάν και κατά πόσο μπορούμε να επαναλάβουμε αυτή την προσπάθεια, δηλαδή από τα κάτω πια την επανάληψη αυτής της προσπάθειας. Όμως για το 2024 το έργο χρηματοδοτείται από ένα άλλο ερευνητικό πρόγραμμα που είναι το Αστεροσκοπείο Επισπεύδων Συντονιστής Φορέας, που λέγεται CLIMPAC, που έχει να κάνει με την κλιματική αλλαγή, που εκεί συμμετέχουν καμιά 13 στην αρχή αρχικοί φορείς και μετά συνεργαζόμενα μέλη και το καθεξής. Και έχουμε μια χρηματοδότηση γύρω στις 50.000 εδώ για το έργο. Συντηρούμε ακόμα καλύτερα το έργο. Αν μπορέσουμε παραλλήλω να βάλουμε πάλι τους υπόλοιπους φορείς με μια μικρή οριζόντια χρηματοδότηση, θα είναι ακόμα καλύτερο. Και να πω επίσης, γιατί ο κύριος Πλιώνης έχει πάντα πολύ καλές ιδέες, επειδή το βιβλίο αυτό είναι μια επιτυχία, εκδοτική επιτυχία. Όλοι οι συγγραφείς που έχουμε γράψει έχουμε υπογράψει πώς λένε, για τα συγγραφικά μας δικαιώματα, τα εκπορούμε, ότι συμφωνούμε να είναι αυτά τα συγγραφικά μας δικαιώματα.
Όμως επειδή πήγε καλά, ο κ. Σκληρός είχε την ιδέα και σε αυτό συμφώνησαν σχεδόν όλοι οι συγγραφείς, τα συγγραφικά δικαιώματα να περιέλθουν στο έργο Check for Facts. Οπότε κάποια στιγμή θα το κάνουμε αυτό. Θα γίνει. Δεν είναι. Είμαστε σε συνεργασία με Ριέλ και τα λοιπά. Ξέρετε, μπορεί να έχει καλή διάθεση, αλλά είναι τέτοιος ο δέδαλος, να μην πω ο διάβολος του λογιστηρίου, όχι του υπογραφή του λογιστηρίου, που καμιά φορά μπορεί να μας προβάλλει προσκόμματα. Οπότε τον ευχαριστώ και δημοσίως για αυτή την ιδέα. Συμβολικό είναι. Κάνα ούτως άλλως συμβολικό. Δεν θα ξεπεράσει τα 1.600-1.700 ευρώ, αλλά στο επίπεδο της χρηματοδότησης που είμαστε και αυτά παίζουν ρόλο. Εδώ λοιπόν θέλω να σας δείξω μία-δύο περιπτώσεις να δείτε τι σημαίνει ο συνδυασμός ερευνητικής δημοσιογραφίας και μηχανικής μάθησης. Να σας πω εδώ, παιδιά, το εξής. Ότι οργανισμοί fact-checkers και πρωτοβουλίες fact-checking και πρωτοβουλίες fact-checking που ξεκινήσαν από την Αμερική εδώ και πάνω από 10 χρόνια, υπάρχουν πια παντού στον κόσμο. Παντού. Και μάλιστα πριν από λίγα χρόνια υπάρχει και ένα διεθνές δίκτυο fact-checkers, και ένα ευρωπαϊκό δίκτυο fact-checkers και ούτω καθεξής. Και εγώ προσωπικά και όλοι οι συνεργάτες και νομίζω και όλοι όσοι, όχι δεν ξέρουν όλοι, αλλά εν πάση περιπτώσει οι περισσότεροι fact-checkers θεωρούμε τον εαυτό μας ότι είμαστε ένα κομμάτι, ένα τμήμα της κοινωνίας πολιτών. Υπό ποια έννοια ότι συμβάλλουμε στον δημόσιο διάλογο και στον βαθμό που δεν έχουμε εξαρτήσεις από οικονομικά ή πολιτικά κέντρα και κατοχυρώνουμε μια ανεξαρτησία, μπορούμε να συμβάλλουμε στην ποιότητα του δημοσίου διαλόγου, στην ποιότητα της δημοκρατίας λοιπόν κατ' επέκταση, διότι ελέγχουμε το τι λένε οι πολιτικοί και τι δημοσιεύεται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στα παραδοσιακά μέσα. Οι περισσότερες όμως πρωτοβουλίες τέτοιου είδους στηρίζονται σε μηχανική μάθηση, στα λεγόμενα large language models, τα οποία τι κάνουν, μαζεύουν εκατομμύρια δεδομένα από δημοσιεύματα εφημερίδων ή δηλώσεων πολιτικών προσώπων, όπως αυτά έχουν κυκλοφορήσει στο διαδίκτυο, και με βάση κάποια κριτήρια που μπαίνουν σε κάποιους αλγόριθμους μπορούν να κρίνουν, να αποφανθούν αν μία είδηση ή μία δήλωση είναι έγκυρη ή όχι. Όμως, θέλω να σας διαβάσω το εξής, ότι σε μια μελέτη του Stanford, που λέγεται Missing Counter Evidence Renders Natural Language Programs Fact-Checking Unrealistic for Misinformation, λέει το εξής, ότι τα υπάρχοντα αυτά μοντέλα μηχανικής μάθησης, με δύο λόγια, τα ελέγχο γεγονότων, δεν μπορούν να αντικρούσουν την παραπληροφόρηση όπως κάνουν οι επαγγελματίες ελεγκτές γεγονότων για την πλειονότητα των ισχυρισμών. Ειδικότερα, οι ερευνητές που συγκρίνουν τα αποτελέσματα από fact-checking μεταξύ ειδικών websites και αυτοματοποιημένων εφαρμογών διαπιστώνουν ότι 11 από τα 16 τέτοια σύνολα δεδομένων βασίζονται σε στοιχεία που διέρευσαν από εκθέσεις ελέγχου των γεγονότων, τα οποία δεν υπήρχαν κατά τη στιγμή της εφαρμογής του ισχυρισμού. Υπό αυτά τα δεδομένα επιβεβαιώνεται ότι είναι μάλλον σωστότερο να συγχωριστούν οι επεξεργασίες αυτών των διαδικασιών μηχανικής μάθησης, των language models, με την ανθρώπινη διαδικασία επαλήθευσης και να βελτιωθούν οι διαδικασίες. Αυτό είναι ένα κείμενο που γράφτηκε το 2024, το 2023. Μάλλον όχι, αυτή η μελέτη έγινε από το Stanford το 2022. Εμείς ήδη είχαμε συλλάβει την αναγκαιότητα του να μην επαφεθούμε στα μοντέλα μηχανικής μάθησης, αλλά να συνδυάσουμε κοινωνική έρευνα, ερευνητική δημοσιογραφία με μοντέλα κοινωνικής μάθησης. Και αυτό είναι η δική μας. Έτσι λοιπόν εμείς διαφέρουμε άρδιν από τους αγαπητούς συναδέλφους του Fox. Διαφέρουμε άρδιν από άλλους. Αν αυτό που είπε ο Τραμπ το βάζω σε ένα αληθόμετρο, είναι αληθές ή όχι. Και τώρα θα δείτε γιατί έχει περάσει η ώρα, ένα μόνο παράδειγμα. Πώς πάει καλό αυτό. Ένα μόνο παράδειγμα. Να σας πω ότι
ότι εμείς εδώ δεν ασχολούμαστε με τα πάντα, ασχολούμαστε με 4 θεματικές περιοχές. Με την κλιματική αλλαγή, με την υγεία και πανδημία, με το μεταναστευτικό προσφυγικό και την εγκληματικότητα παραβατικότητα. Με αυτές τις θεματικές περιοχές. Δεν ασχολούμαστε με άλλες θεματικές περιοχές γιατί έχουμε περιορισμένους πόρους, ανθρώπινους και οικονομικούς. Μέχρι τώρα έχουμε αποτιμήσει γύρω στις 180 περίπου περιπτώσεις και στις 4 αυτές θεματικές περιοχές. Δεν ψάχνουμε με το τουφέκι την ψευδή είδηση ή την misinformation. Ψάχνουμε για ειδήσεις, αποτιμούμε ειδήσεις, οι οποίες έχουν κυκλοφορήσει στο διαδίκτυο ευρέως, τις έχουν διαβάσει εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι και λέμε, για να δούμε αυτό τώρα, τι κριτήρια εγκυρότητας έχει αυτή η είδηση. Έτσι, και την αποτιμούμε και μέσα από διαδικασίες, όπως είπα, μηχανικής μάθησης και μέσα από κοινωνική έρευνα και ερευνητική δημοσιογραφία. Γι' αυτό βλέπετε μία είδηση, εδώ ας πάμε εδώ, που είμαστε, ας πάμε εδώ, που λέει, σε μία είδηση στο πεδίο της κλιματικής αλλαγής που λέει η NASA εξετάζει ένα φιλόδοξο σχέδιο για να πολεμήσει την κλιματική αλλαγή με τη διαστημική υπηρεσία να σχεδιάζει να ψεκάσει συγκεκριμένο μέρος στους εθέρες με τόνους σωματιδίων πάγου ώστε να μην αυξηθεί η θερμοκρασία στη Γη. Σύμφωνα με την Daily Mail, το σχέδιο πρόκειται για μια συνεργασία μεταξύ της NASA και της National Oceanic and Atmospheric Administration. Και εμείς την έχουμε χαρακτηρίσει ως σχετικά ανακριβή. Όλες οι ειδήσεις που εξετάζουμε αποτιμούνται επί τη βάση μια κλίμακας, όχι αληθές ψευδές, δεν είναι binary, αλλά είναι αναλογικό. Είναι ακριβές, σχετικά ακριβής είδηση, ίσως θα ήταν καλύτερα να λέμε έγκυρη. Αλλά εν πάση περιπτώσει μπορώ να το αλλάξουμε αργότερα. Ναι. Ακριβής, σχετικά ακριβής, σχετικά ανακριβής, όταν γέρνει προς την ανακρίβεια, ανακριβής και μη επαληθεύσιμη. Είναι από την έρευνα που κάνουμε δεν μπορεί να είναι επαληθευτεί. Αν ανήκει σε μια από τις κατηγορίες, έτσι. Ας πάμε λοιπόν εδώ να δείτε τι δουλειά έχει γίνει. Αυτή είναι η είδηση, έτσι. Αυτή είναι η είδηση η οποία έχει δημοσιευθεί στο NewsBeast στις 31 Μαρτίου του 2024. Όπως είναι, ναι, verbatim. Δεν την έχουμε αλλάξει. Οι φωτογραφίες που χρησιμοποιούμε είναι είτε απαλλαγμένες από Royalties, είτε επειδή έχει και εκπαιδευτικό χαρακτήρα, μπορούμε να τις δημοσιεύουμε γιατί όταν έχει εκπαιδευτικό χαρακτήρα για μη κερδοσκοπικό σκοπό, δεν έτσι. Λοιπόν, και δεν θα τα διαβάσω εγώ, ρίξτε μια ματιά εδώ. Κάνω scroll down πολύ αργά. Εδώ βλέπετε, εδώ που έχω το guess, όλα είναι η είδηση. Και δείτε τώρα τον έλεγχο βαθμού ακρίβειας της είδησης. Τι ακολουθεί. Πάω από εδώ και διαβάστε, ρίξτε μια ματιά. Αξίζει τον κόπο. Ναι, καλά, δεν θα αφήσουμε τώρα την ώρα. Εδώ υπάρχει ένα link που μπορεί να σε πάει αλλού, και να δεις τι γίνεται. Όλα αυτά, βλέπετε, όλα αυτά για να γραφούν αγαπητοί και αγαπητές, είναι σχεδόν μια εβδομάδα ερευνητική δημοσιογραφία και επιστημονική έρευνα. Έτσι κάνουμε δουλειά εμείς
στο check for facts. Δεν βάζουμε έναν αλγόριθμο να λέει ναι, όχι, ναι, όχι, ναι, όχι, ναι, όχι. Ούτε μας ενδιαφέρει, παραδείγματος χάρη, να δούμε εάν ήταν ψεύτικο το δαχτυλίδι ή δεν ήταν ψεύτικο το δαχτυλίδι της Kate. Είτε της Kate Middleton. Είτε αν υπήρξε το τάγκ εκείνο ήταν πραγματικό ή όχι στο τάδε, ας πούμε, στο τάδε στην Ουκρανία ή δεν ξέρω τι. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας μεταφέρω και να σας ευχαριστήσω για την υπομονή σας, αλλά νομίζω ότι ίσως πήρατε και μια άμεση πληροφόρηση και επειδή ο κύριος Πουλακιδάκος ασχολείται, είναι στην καρδιά του εγχειρήματος και σας κάνει μαθήματα για αυτά τα θέματα, όποιος και όποια θέλει να ασχοληθεί με το ζήτημα, εδώ είμαστε για να σας στρατολογήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Δεμετζή. Εγώ το ένιωσα, δεν ξέρω αν το νιώσετε και εσείς παιδιά, σαν ένα συμπυκνωμένο μάθημα ενός εξαμήνου σε μια ώρα, έτσι. Δηλαδή, πάμε κατευθείαν για εξετάσεις, πάνε οι παραδόσεις, εξεταστική, το καλοκαίρι και τα σχετικά, έτσι, πλέον στα μαθήματα.